Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, καλώς ορίσατε λοιπόν σήμερα στην εκπομπή μας για τα ζώδια το Μάρτιο του 2026, ένας μήνας που συνεχίζει να είναι ένας δύσκολος οδηπόρος για τη ζωή μας, ένα δύσκολο μονοπάτι. Έχουμε πει έτσι κι αλλιώς βεβαίως ότι οι πρώτοι 4 μήνες του 2026 είναι πάρα πολύ σκληροί. Βλέπουμε ήδη και πάρα πολλά δύσκολα γεγονότα και πάρα πολλές δύσκολες καταστάσεις και πάρα πολλές δύσκολες υποθέσεις. Παρατηρούμε σκάνδαλα, πράγματα τα οποία βγαίνουν στην επιφάνεια και μας σοκάρουν ως ανθρώπους με έναν απίστευτο τρόπο. Το σοκ νομίζω που βιώνουμε από τις αποκαλύψεις οι οποίες υπάρχουν προφανώς και μας έχουν βγάλει σε έναν βαθμό εκτός ορίων. Απ' την άλλη βεβαίως έχουμε πει ότι γενικά οι πρώτοι 4 μήνες αυτή της χρονιάς είναι 4 μήνες δύσκολοι, είναι 4 μήνες οι οποίοι μας δυσκολεύουν στο να μπορέσουμε να είμαστε ήρεμοι και όσο το δυνατόν πιο χαλαροί. Μέσα λοιπόν σε ένα δύσκολο ταξίδι για την ανθρωπότητα, καλούμαστε και εμείς τον Μάρτιο να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε και τις ιδιαίτερες αποκαλύψεις και τα έντονα ξεκαθαρίσματα και την έντονη ενεργοποίηση ενός κρόνου Ποσειδώνα που βεβαίως οριάται και έχει μια πολύ μεγάλη ένταση. Αλλά όπως είπαμε και στις προηγούμενες εκπομπές μας, όλη αυτή η δυναμική, όλη αυτή η ένταση έχει έναν σκοπό στο να προσπαθήσουμε τελικά να υπερβούμε τα όποια εμπόδια μας. Να έρθει η κρίση, η οποία κρίση μας λέει βεβαίως ότι κάτι δεν πάει καλά, ότι κάτι από το παρελθόν δεν λειτουργεί, ότι κάτι δεν μπορεί να συνεχίσει και τώρα πρέπει να κάνουμε τις απαραίτητες αλλαγές. Είμαστε λοιπόν εδώ μπροστά σε μια πολύ σημαντική εκπομπή. Ο μήνας Μάρτιος σηματοδοτεί για ακόμη μια φορά πάρα πολλές και σημαντικές αποκαλύψεις για τον κόσμο, με πάρα πολλά έντονα γεγονότα και βέβαια ιδιαίτερα σημαντικές ευκαιρίες. Μην ξεχνάμε ότι μπορεί ο Φεβρουάριος να έχει μια ηλιακή έκλειψη, όμως και ο Μάρτιος έχει μια σεληνιακή έκλειψη, η οποία με τη σειρά της είναι ιδιαίτερα αποκαλυπτική και βεβαίως θα μας φέρει μπροστά σε κάποια πολύ σημαντικά γεγονότα. Άρα λοιπόν είμαστε μπροστά σε έναν ιδιαίτερα, ας το πούμε, αποκαλυπτικό μήνα, έναν μήνα τον οποίο βεβαίως θα πρέπει να μάθουμε να αντέχουμε, να διαχειριζόμαστε, να ξεπερνάμε και ίσως και να μάθουμε. Νομίζω ότι το πιο σημαντικό είναι το ότι έχουμε την δυνατότητα να μπορέσουμε να μάθουμε πραγματικά τι συμβαίνει στη ζωή μας, με ποιον τρόπο τελικά μπορούμε να υπερβούμε εμπόδια, πιέσεις, δυσκολίες, ταραχές, διάφορα θέματα τα οποία προσπαθούμε να κρύψουμε. Ίσως πολλές φορές αρνούμαστε να αποδεχτούμε ότι υπάρχει πρόβλημα, ενώ υπάρχει πρόβλημα, ή δεν μπορούμε να αποδεχτούμε το τέλος κάποιων καταστάσεων ή προσπαθούμε να μείνουμε προσκολλημένοι σε ένα παρελθόν, όχι γιατί περνάμε καλά, αλλά γιατί πιστεύουμε ότι είναι όμορφα ακόμη και στη μετριότητα. Όμως πρέπει να κάνουμε αυτό το καινούριο βήμα, πρέπει να βρούμε την δύναμη για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε και να κάνουμε κάτι καινούριο. Δεν είναι εύκολο, αλλά σίγουρα δεν είναι ακατόρθωτο. Εγώ να χαιρετήσω βεβαίως τους φίλους της εκπομπής μας που μας έχουν στείλει εδώ και αρκετή ώρα την καλησπέρα τους, την Κατερίνα, την Μέρη Δημητρίου, την Ελευθερία, τον User AS, την Αλεξία, τη Γεωργία Αυγουστή, την Πέπη, την Λαρίσα, την Ευαγγελία, την Σέρα, την Νικολέτα, την Κρίνη, την Κάτια, την Έσβη, την Λούνα, τη Δέσποινα, τη Σοφία, όλοι εσείς που μας έχετε στείλει εδώ και αρκετή ώρα έτσι τις όμορφες καλησπέρα σας. Ελπίζω να μου είστε καλά, να μου περνάτε όμορφα. Βλέπετε πολύ την εκπομπή, είτε live είτε σε επανάληψη, οπότε εγώ αυτό που έχω να σας πω είναι ότι κρατήστε γερά και θα μπορέσουμε να διαχειριστούμε τελικά όλες αυτές τις αντιξοότητες, όλα αυτά τα προβλήματα, όλες αυτές τις ταραχές και ότι ίσως τελικά καταφέρουμε να δούμε και ποιο είναι το πραγματικό πρόβλημα και τελικά ίσως πρέπει να σταματήσουμε, δεν ξέρω, νομίζω ότι πρέπει να σταματήσουμε να βλέπουμε και αυτό το παρελθόν, να δούμε μπροστά. Ποιες είναι οι λύσεις, τι πρέπει να κάνω εγώ από εδώ και στο εξής, γιατί ό,τι έγινε έγινε. Το θέμα είναι από εδώ και πέρα τι μπορούμε να κάνουμε. Άρα πολλές φορές ίσως στο παρελθόν
να είναι και ένα μεγάλο βαρύδι για να μπορέσουμε να το ξεπεράσουμε. Άρα πρέπει να κοιτάξουμε με τελείως ίσως διαφορετικό τρόπο κάποια πράγματα και τελικά να λυτρωθούμε από κάποιες ιδιαίτερα δύσκολες υποθέσεις. Είμαστε λοιπόν εδώ, αστρολογισμοί, παρέα μαζί μου, Χρήστος Άρχος. Για τις επόμενες ώρες θα κάνουμε ένα ταξίδι στον Μάρτιο του 2026. Ένα ταξίδι το οποίο θα δείτε ότι έχει τις δυσκολίες του, αλλά όπως πάντα στα τελευταία αυτά 15 χρόνια που οι αστρολογισμοί λειτουργούν, μία από τις μακροβιότερες εκπομπές αστρολογίας στην Ελλάδα, κάθε φορά που είμαστε μαζί, κάθε φορά έχουμε την δυνατότητα στο να καταλάβουμε ότι μπορούμε να ξεφύγουμε. Πάντα κάθε φορά στην πιο μεγάλη πίεση, στην πιο μεγάλη ταραχή έχουμε δει ότι υπάρχει λύση. Ακόμη και εκείνες τις νύχτες του 2015 που μου στέλνετε μηνύματα στις live εκπομπές όπου δεν μπορούσατε να βγάλετε παραπάνω χρήματα ίσως από το ATM, ή τις δύσκολες μέρες του 2020 που όλος ο κόσμος τρομοκρατημένος δεν ήξερε ακόμη τι γίνεται με αυτόν τον COVID. Κάθε φορά, σε κάθε δυσκολία τα καταφέρνουμε και έχουμε την δυνατότητα να κάνουμε ένα καινούριο βήμα. Έτσι λοιπόν και εδώ σε αυτές τις δυσκολίες θα είμαστε μαζί για να μπορέσουμε να δούμε τι γίνεται με ψυχραιμία πάνω απ' όλα, με πολύ αγάπη και με πολύ βαθιά κατανόηση. Και με αυτόν τον τρόπο θα καταφέρουμε τελικά να προχωρήσουμε και να εξελιχθούμε και να δουλέψουμε και να επιτύχουμε και να ξεπεράσουμε και να γιατρευτούμε. Ας προχωρήσουμε όμως λοιπόν σε αυτό το ταξίδι μας και να δούμε πάρα πολλά και ενδιαφέροντα πράγματα, πώς προβλέπετε να κινηθούν. Να σηκώσω βεβαίως πρώτα λίγο την ταυτότητα αυτής της αυτού του συγκεκριμένου μήνα, όπου βεβαίως και έχει πάρα πολλές και σημαντικές εξελίξεις να συζητήσουμε και να πούμε. Ένα λεπτό δώστε μου μόνο, να μην κάνω κανένα λάθος. Το TikTok δεν σας ενδιαφέρει, αλλά όσοι είστε σε YouTube και Facebook έχετε ταυτόχρονα και γραφικά που έχω δίπλα. Έτσι λοιπόν, Μάρτιος, δύσκολος μήνας. Είπαμε ότι οι πρώτοι 4 μήνες, παιδιά, θα μας δυσκολέψουν, θα μας οδηγήσουν και σε αδιέξοδα, θα μας ταράξουν λίγο το είναι μας, αλλά θα τα καταφέρουμε και πάμε να δούμε τι γίνεται έτσι οργανωμένα. Έχουμε λοιπόν στις 2 Μαρτίου τον Άρη να μπαίνει στο ζώδιο του Ιχθύ. Όπως καταλαβαίνετε, αυτή είναι μια ιδιαίτερη θέση. Ο Άρης στο ζώδιο του Ιχθύ δεν είναι καλός, είναι ψυχαναγκαστικός, γεμίζει συναισθηματικές ευθύνες και ενοχές, δυσκολεύεται να δράσει, γιατί τα ψάρια έχουν να κάνουν με τη λύτρωση και γενικότερα ένας Άρης στα ψάρια δεν βοηθάει ιδιαίτερα στο να μπορέσουμε να κινηθούμε με ιδιαίτερα αποτελεσματικό τρόπο. Είναι συνήθως ιδιαίτερα δύσκολο στο να μπορέσουμε να χειριστούμε το συναίσθημά μας όταν είμαστε ενθερμό και πιεσμένοι και θέλουμε να κάνουμε διάφορα πράγματα, οπότε το παλεύουμε, αγωνιζόμαστε, βρίσκουμε δρόμους, αλλά σίγουρα ένας Άρης στα ψάρια είναι μια ψυχαναγκαστική θέση, μια θέση η οποία δυσκολεύει πάρα πολύ στο να μπορέσουμε να δράσουμε με αποτελεσματικό τρόπο. Βγάζει και πάρα πολύ θυμό για οτιδήποτε έχει συμβεί και πώς βρεθήκαμε ίσως σε μια θέση θύματος. Να το δούμε αυτό. Και βέβαια πρέπει να αναρωτηθείτε και εσείς, αγαπημένοι μου φίλοι, από όπου και αν με βλέπετε, όποτε με δείτε, τώρα live είτε σε επανάληψη, πότε επέτρεψα στον εαυτό μου να γίνω το θύμα? Γιατί λέμε πολλές φορές ότι ο τάδε, ο δίνα, ο ένας και ο άλλος μας ταλαιπωρούν και μας έχουν κάνει θύματα και είναι οι θύτες. Γιατί επιτρέψαμε να γίνουμε τα θύματα? Εκεί ακριβώς είναι το ερώτημα και εκεί είναι που πρέπει και να κάνουμε τελικά αυτή την αλλαγή, αυτή την επανάσταση. Θα τα καταφέρουμε, θα δουλέψουμε και θα τα πετύχουμε, αλλά σίγουρα πρέπει να αναρωτηθούμε γιατί γίναμε το θύμα. Και βεβαίως όταν θυματοποιούμαστε, όταν βρισκόμαστε σε αυτή τη δεινή θέση, μετέπειτα πάει και ο θυμός. Γιατί το επέτρεψα αυτό στον εαυτό μου? Γιατί ένας άνθρωπος μας δημιουργεί τόσα πολλά προβλήματα, τόσες πολλές έτσι
δυσκολίες και γιατί τελικά μπήκαμε σε μια τέτοια θέση που μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που μπορεί να δοθήκαμε ολοκληρωτικά, μπορεί να είναι η ίδια μας οικογένεια, μπορεί να μας πολεμάει ο ίδιος μας ο πατέρας, η ίδια μας η μητέρα, μπορεί να μην μας καταλαβαίνει ο σύντροφός μας, μπορεί να μας καταλαβαίνει το παιδί μας. Πολλά πράγματα μπορούν να συμβαίνουν. Το θέμα είναι ότι ποτέ δεν υπάρχει μόνο ένας φταίχτης. Υπάρχουν πολλοί ταυτόχρονοι φταίκτες και είμαστε ικανοί να δούμε εμείς που τελικά βάλαμε το χεράκι μας και βγάλαμε τα ματάκια μας, ή θα μπούμε στην παγίδα της αυτής θυματοποίησης. Εγώ είμαι ο καλός ο άνθρωπος που δεν έχω κάνει ποτέ τίποτα κακό και μονίμως οι άλλοι με θυματοποιούν και δεν έχει τρέξει τίποτα. Πού βρισκόμαστε εμείς μπροστά στις ευθύνες μας και πώς αναλαμβάνουμε την ευθύνη μας, ειδικά όταν έχουμε περάσει τα 18 μας χρόνια, που βεβαίως πια υποτίθεται ότι πρέπει να λειτουργούμε πιο όρημα. Αν και αστρολογικά, κατ' εμέ, πραγματική ευθύνη των πράξεών μας οι άνθρωποι αποκτάμε όταν πια βρισκόμαστε μετά την κρόνια επιστροφή, στα 29,5 και μετά. Πριν τα 29,5 τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα. Θα το δούμε στη συνέχεια. Ο Άρης πάντως στα ψάρια, να πούμε και το θετικό, ενισχύει τον ερωτισμό των Σκορπιών. Για τα ψάρια βγάζει ένταση, αλλά βοηθά στο να μπορέσετε να κινητοποιηθείτε ηχθείς και να κάνετε πράγματα τα οποία θέλετε και να ζητάτε. Και βεβαίως μετέπειτα ο Άρης μέσα στο ζώδιο του Ιχθύ θα βοηθήσει αρκετούς καρκίνους στο να μπορέσουν να επιτύχουν τους στόχους τους και να πραγματώσουν πράγματα τα οποία θέλουν εδώ και καιρό στη ζωή τους να επιτύχουν και να διευρύνουν ορίζοντες. Οπότε, αν μη τι άλλο, ξέρουμε ότι κάτι πάει καλά, κάτι αρχίζει και λειτουργεί παρά τις όποιες αντεξιότητες. Τώρα, βέβαια, οι δίδυμοι, μία σκακέρα και ένα πεδίο μάχης επιβίωσης ο επαγγελματικός τομέας. Για τους τοξότες υπάρχουν λίγα προβλήματα μέσα στο οικογενειακό περιβάλλον με εντάσεις ή πιθανόν ζημιές. Και βέβαια έχουμε και τους Παρθένους, οι οποίοι θα βρεθείτε για ακόμη μια φορά μπροστά σε κάποιες έτσι ερωτικές και αντιξιότητες στις συνεργασίες. Άρα υπάρχουν αρκετά θέματα τα οποία πρέπει να τα διαχειριστούμε και πρέπει και να αντιμετωπίσουμε. Όμως, όπως είπα, ο Άρης στο ζώδιο του Ιχθύ μπαίνει κάθε 1,5 χρόνο χονδρικά, οπότε δεν έτρεξε και τίποτα το τρομερό. Μην γίνουμε τόσο δραματικοί, έχει τόσα δραματικά πράγματα ο Μάρτιος για να κλάψουμε. Μην κλάψουμε και για τον Άρη στον Ιχθύ. Και να πούμε βεβαίως ότι παρά τις όποιες αντιξιότητες, προβλήματα, δυσκολίες, ταραχές, δίδυμοι Παρθένοι, τοξότες και Ιχθύες, έκλεισε ένας απίστευτα δύσκολος κύκλος για εσάς και από εδώ και στο εξής υπάρχουν μόνο ωραία πραγματάκια για εσάς γιατί είσαστε ελεύθεροι. Ο Κρόνος έφυγε, τον Μάρτιο ο Κρόνος είναι στο κρυό, ο Ποσειδώνας επίσης έχει φύγει, έχουν τσακιστεί όλα από πάνω σας και έτσι λοιπόν παρά το ότι ο Άρης θα βρίσκεται σε ένα ζώδιο του μεταβλητού, όλοι οι δίδυμοι, όλοι οι Παρθένοι, όλοι οι τοξότες και όλοι οι Ιχθύες, να ξέρετε θα έχετε την δυνατότητα να μπορείτε να χαμογελάσετε με λίγα νεύρα παραπάνω, αλλά θα μπορείτε να χαμογελάσετε και να περάσετε πολύ καλύτερα. Συνεχίζουμε μετέπειτα, έχουμε μία έκλειψη σελήνης στις 3 Μάρτη. Εντάξει, εκεί δεν τρελαινόμαστε να λέμε και την αλήθεια, εκεί είναι λίγο τα πράγματα λίγο περίεργα. Να σας δείξω χονδρικά λίγο τον χάρτη αυτό, δώστε μου ένα λεπτάκι. Έτσι λοιπόν, όχι αυτός δεν είναι ο χάρτης, αυτός είναι ο χάρτης της έκλειψης. Ο συγκεκριμένος λοιπόν χάρτης της έκλειψης φέρνει μια ξαφνική λύση πρακτικά για αρκετούς ανθρώπους του μεταβλητού. Δεν είναι δύσκολη για τους μεταβλητούς, είναι όμως δύσκολη για τους παρορμητικούς. Και εκεί ακριβώς κρυοί, καρκίνοι, ζυγοί και εγώκεροι είναι που θα αντιμετωπίσετε έναν πολύ δύσκολο μήνα. Τα έχουμε ξαναπεί, Κρόνος και Ποσειδώνας. Έχω νομίζω ανεβάσει και αρκετά άρθρα που μπορείτε να δείτε και σε επανάληψη και να δείτε. Σε αυτά τα άρθρα μιλάω και για τον Κρόνο Ποσειδώνα σε εγκόσμιο επίπεδο και για τον Κρόνο Ποσειδώνα για κάθε ζώδιο πώς πρόκειται να εκφραστεί. Είναι μια δύσκολη φύση και προφανώς επηρεάζει κρυούς, καρκίνους, ζυγούς και εγώκερους των πρώτων ημερών. Οι πρώτοι ειδικά γεννημένοι των πρώτων 5 ημερών, το πρώτο πενθήμερο, θα έχει κάποιες ταλαιπωρίες παραπάνω. Είναι μια διαδικασία την οποία θα πρέπει να διαχειριστείτε και πρέπει να αντιμετωπίσετε με όσο το δυνατόν μεγαλύτερη σοβαρότητα. Είναι μια έκλειψη όμως η οποία μας δίνει και ευκαιρίες για να μπορέσετε
να κάνετε ίσως και κάτι καινούριο σε θέματα διαπροσωπικών επαφών. Ο Ερμής για μεγάλο χρονικό διάστημα θα βρίσκεται σε αναδρομή, οπότε εκεί οι καρκίνοι, οι εγώκεροι, οι σκορπιοί, οι σκορπιοί, οι ταύροι, οι παρθένοι και οι ιχθύες, όχι οι καρκίνοι, οι ταύροι, οι σκορπιοί, οι παρθένοι και οι ιχθύες, θα έχετε ευκαιρίες του τρίτου και του δευτέρου δεκαημέρου να έχετε και κάποιες επανασυνδέσεις, ειδικά με αυτή την συγκεκριμένη έκλειψη. Δεν είναι τόσο έντονη όσο άλλες εκλήψεις οι οποίες περάσανε. Θα σταθώ όμως ότι και αυτή έχει κάνει, όπως καταλαβαίνετε, έχει και αυτό τις βίαιες, ας πούμε, καταστάσεις του, έχει και αυτό τις βίαιες υποθέσεις του. Δεν είναι δηλαδή κάτι το οποίο περνά πάρα πολύ εύκολα. Είναι κάτι το οποίο έχει μια αυξημένη ένταση, μια αυξημένη ταραχή ή πίεση σε θέματα καθημερινότητας, οπότε θα πρέπει εκεί να το κοιτάξετε. Οπότε εκεί τέλη δευτέρου δεκαημέρου, τρίτο δεκαήμερο, έχετε κάποιες επανασυνδέσεις και εκεί πάντα μιλάμε για ταύρους, σκορπιούς, παρθένους και ιχθύς. Να συνεχίσουμε μετέπειτα. Συγγνώμη. Λοιπόν, να δούμε λίγο τι γίνεται στο συγκεκριμένο λοιπόν πλαίσιο, γιατί για την έκλειψη έτσι κι αλλιώς στην σεληνιακή θα υπάρξει την επόμενη φορά μια ολόκληρη εκπομπή για να μπορούμε να συζητήσουμε την επιρροή της σε βάθος. Έχουμε μετέπειτα 4 Μάρτη, η Αφροδίτη κάνει εξάγωνο με τον ουρανό. Αυτή είναι μια καλή θέση και θα βοηθήσει ιχθύς, παρθένους, ταύρους και σκορπιούς να βελτιώσουν την ερωτική του ζωή, να κάνουν κάποιες σημαντικές νοημίες, να επιτύχουν κάποια πράγματα τα οποία έχουν βάλει στο μυαλό τους και τελικά να επιτύχουν και σε θέματα σχέσεων ή οικονομικών. Οπότε με κάποιον τρόπο υπάρχει μια σταδιακή αποκλιμάκωση από δυσκολίες, από ταραχές, από προβλήματα. Υπάρχει μια δυναμική έτσι πορεία και νομίζω ότι μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα αρκετοί θα δείτε ότι οι ταύροι, δηλαδή σκορπιοί, παρθένοι και ιχθύες των τελευταίων ημερών, του τελευταίου πενθημέρου, των τελευταίων 5 ημερών μοιρών χονδρικά, θα έχετε έτσι πολύ μεγάλες ευκαιρίες και χαμόγελα εκεί. Στις 5 Μαρτίου τώρα να σταθούμε στους τυχερούς της περίοδου αυτής, που δεν είναι άλλοι από τα ζώδια του νερού, καρκίνοι, σκορπιοί και ιχθύες, του δευτέρου δεκαημέρου, κοντά στις 14, 15 και 16 μοίρες. Γενικότερα το δεύτερο δεκαήμερο του καρκίνου, του σκορπιού και του ιχθύ θα πάρει μια πολύ μεγάλη χαρά και ικανοποίηση. Μαζί όμως με αυτούς πολύ χαρά θα πάρει και ο ταύρος και ο παρθένος και ο εγώκερος, ο οποίος φαίνεται ότι πραγματικά έτσι λίγο παίρνει μια πολύ μεγάλη ανάσα. Γενικά μπορούμε να πούμε ότι για τους ιχθύες φέρνει ευκαιρίες αισθηματικά, για τους καρκίνους επιτυχίες σε θέματα σπουδών και στόχων, για τους σκορπιούς σαν έχετε μια πολύ μεγάλη δημιουργική δυναμική που θα σας βοηθήσει να αναγνωριστείτε. Οι ταύροι περαιτέρω κοινωνικοποίηση και παρέες, οι παρθένοι ίσως μια σημαντική βελτίωση σε θέματα διαπροσωπικών σχέσεων και βελτίωση τότε και με κάποια πράγματα που σχετίζονται με ομάδες, και βεβαίως οι εγώκεροι θα μπορέσουν να βοηθηθούν σε κάποιες σημαντικές συνεργασίες ή συμβολιογραφικές πράξεις. Στη συνέχεια, 6 Μαρτίου αρχίζουν τα προβλήματα να γίνονται λίγο πιο έντονα. Έχουμε την Αφροδίτη να μπαίνει στο ζώδιο του Κρυού. Γενικά η Αφροδίτη δεν θεωρείται ένα καλό ζώδιο στο Κρυό. Είναι μια προβληματική θέση, όπως καταλαβαίνετε. Έχει τα δικά της δύσκολα κομμάτια, τις δικές της ανισορροπίες, τα δικά της προβλήματα. Θεωρείται ότι είναι μια περίοδος ιδιαίτερα ανατρεπτική για αρκετό κόσμο. Η Αφροδίτη στο Κρυό βεβαίως θα βοηθήσει λίγο την αισθηματική ζωή κάποιων ζωδίων λίγο αργότερα, γιατί οι πρώτες όψεις της Αφροδίτης είναι για να πραγματικά να τραβάμε τα μαλλιά μας. Είναι μια πάρα πολύ δύσκολη θέση. Γενικά η Αφροδίτη στις πρώτες μέρες της στο ζώδιο του Κρυού θα έχει πάρα πολύ δύσκολες όψεις και θα παρουσιάσει πάρα πολλά και δύσκολα προβλήματα, με αποτέλεσμα να μην μπορούμε να πούμε ότι θα ησυχάσουμε. Θα το δούμε αυτό πολύ σύντομα, αλλά η 6 Μάρτη γενικά θεωρείται μια ημέρα η οποία βοηθά λίγο να μπορέσουμε να εκφράσουμε καλύτερα το συναισθηματικό μας κόσμο, να είμαστε λίγο πιο δοτικοί με τους άλλους, να μπορέσουμε να επιτύχουμε κάποια πράγματα που έχουμε βάλει στο μυαλό μας, αλλά σίγουρα θεωρείται ότι είναι μια θέση η οποία δεν είναι και πάρα πολύ βοηθητική,
γιατί ακριβώς η Αφροδίτη στον Κρυό δημιουργεί αρκετά ίσως προβλήματα ή αρκετές ταραχές επί της καθημερινότητάς μας. Βεβαίως, με αυτόν τον τρόπο πρέπει να πούμε ότι οι τοξότες θα δουν μια βελτίωση στην ερωτική του ζωή. Αρκετοί Κρυοί θα νιώσουν και αυτοί πιο θελκτικοί, και ενώ οι Λέοντες θα μπορέσουν να επιτύχουν κάποια πράγματα που έχουν βάλει στο μυαλό τους. Οι Ζυγοί θα ηρεμήσουν, αλλά όχι ακόμη. Δηλαδή 6 Μαρτίου η Αφροδίτη μπαίνει στον Κρυό. Άμα δεν πάει 11 Μάρτη δεν θα δείτε λύσεις, γιατί πρώτα θα κάνει πάρα πολύ δύσκολες όψεις. Θα το δούμε σε πολύ λίγο. 7 Μαρτίου έχουμε τον ήλιο να κάνει μία σύνοδο με τον Ερμή. Αυτό βοηθά Κρυούς, Καρκίνους, Ζυγούς και Αιγόκερους να προχωρήσουν σε κάποιες επαγγελματικές λύσεις. Δυστυχώς όμως η Αφροδίτη έρχεται να μας χαλάσει τη διάθεση στις 7 και στις 8 Μάρτη, όπου ενεργοποιεί βεβαίως από τη μία σύνοδο με Ποσειδώνα στις 7 Μαρτίου και μετέπειτα στις 8 Μαρτίου Αφροδίτη σε σύνοδο με τον Κρόνο. Συναισθηματικές απογοητεύσεις, οικονομική κατάρρευση, προβλήματα σε επαγγελματικές επιλογές, διακοπή συνεργασιών, προβλήματα γενικότερα σε ζωή γυναικών, πιεσμένες οι γυναίκες περισσότερο, η Αφροδίτη σας κυβερνά έτσι κι αλλιώς, αναταραχές στον κόσμο τον καλλιτεχνικό, θα υπάρξουν ακόμη πιστεύω περαιτέρω αποκαλύψεις εκεί κοντά, οπότε και θα χτυπηθεί αρκετά ο συγκεκριμένος χώρος. Και βεβαίως, όπως καταλαβαίνετε, όλο αυτό το κομμάτι εκεί μυρίζει μπαρούτι για χωρισμούς, για οικονομικά προβλήματα, για κατάθλιψη, για διάφορες δυσκολίες. Είναι μια θέση δύσκολη, είναι μια θέση που δεν μας επιτρέπει στο να μπορέσουμε να χαλαρώσουμε, και βέβαια επηρεάζει άμεσα Κρυούς, Καρκίνους και Ζυγούς, Αιγόκερους του πρώτου πενθημέρου, των πρώτων ημερών, όπου εκεί ακριβώς όσοι έχετε πλανήτες θα πρέπει να προσέξετε αρκετά το τι γίνεται. Αν έχετε τον ήλιο σας, γενικότερη απογοήτευση σε κάποια πράγματα στη ζωή σας, η Σελήνη σας συναισθηματικές απογοητεύσεις, ο Ερμής προβλήματα στον τρόπο επικοινωνίας ή ζημιά σε μέσα μεταφοράς, η Αφροδίτη οικονομικές ή επαγγελματικές απογοητεύσεις με τα οικονομικά βασικά ή τα αισθηματικά. Ο Άρης λίγο περισσότερο έτσι προβλήματα μπορεί να υπάρξουν με την υγεία σας, οπότε λίγο προσοχή για υπερκόπωση, για μικροατυχήματα. Ο Δίας σοβαρός περιορισμός ευκαιριών, και ο Κρόνος γενικότερα μία πίεση σε θέματα δουλειάς και οργάνωσης. Αν έχετε οροσκόπο μεσουράνημα στις πρώτες 5 μήνες του Κρυού, Καρκίνου, Ζυγού και Αιγόκερο, θα πρέπει να δώσετε ολοένα και μεγαλύτερη προσοχή για κινδύνους σε διαπροσωπικές σχέσεις ή προβλήματα στο σπίτι ή θέματα με την επαγγελματική σας καριέρα. Οπότε εκεί ακριβώς βρισκόμαστε σε μια αρκετά δύσκολη συνθήκη. Όλο αυτό το σκηνικό, όπως καταλαβαίνετε, επηρεάζει πάρα πολύ. Ευτυχώς μας σώζει λίγο οι επόμενες όψεις, δηλαδή στις 9 και στις 10 Μαρτίου τα πράγματα γίνονται λίγο καλύτερα και μπορούμε να χαμογελάσουμε, γιατί έρχονται 2 καλές όψεις στο καπάκι, με αποτέλεσμα να νιώθουμε λίγο πιο επικοδομητικά ότι πάνε κάποια πράγματα, γιατί όπως καταλαβαίνετε, αν συνέχιζε έτσι ο μήνας Μάρτιος, κυριολεκτικά θα ήταν πολύ δύσκολος. Βέβαια, εντάξει, ο πιο δύσκολος μήνας είναι ο μήνας που διάγουμε αυτή τη στιγμή. Η εκπομπή είναι live στις 8 Φεβρουαρίου σήμερα, οπότε και καταλαβαίνετε ότι εκεί ακριβώς παίζει μπάλα το όλο σκηνικό. Τον Φεβρουάριο δηλαδή θα έχουμε τις πιο δύσκολες υποθέσεις, και μετέπειτα θα αρχίζουν να φτιάχνουν τα πράγματα, όπως είπαμε, από τον Απρίλιο και μετά, τέλη Απριλίου. Μετέπειτα έχουμε βεβαίως, όπως είπαμε, τον Ερμή σε τρίγωνο με το Δία στις 9 Μαρτίου. Αυτή είναι μια όψη η οποία είναι βοηθητική για το δεύτερο δεκαήμερο ξανά του Καρκίνου, του Σκορπιού και του Ιχθύ, και για τους Παρθένους επίσης, αλλά και Αιγόκερους προβλέπεται να δώσει ευκαιρίες, ταξίδια, νέες δυνατότητες εξέλιξης, επιτυχίες σε πράγματα που έχουμε βάλει στο μυαλό μας. Εκεί ακριβώς το δεύτερο δεκαήμερο των ζωδίων του νερού, αλλά και του Παρθένου και του Αιγόκερο, θα πάρει τα πάνω του και θα αρχίσουν κάποια πράγματα να λειτουργούν πολύ καλύτερα το επόμενο χρονικό διάστημα. Στη συνέχεια, ευτυχώς, στις 10 Μαρτίου, η Αφροδίτη κάνει και μια θετική όψη, σώζει λίγο την κατάσταση. Υπάρχει ένα εξάγωνο ανάμεσα στην Αφροδίτη και στον Πλούτονα, μια θέση η οποία μας επιτρέπει να μπορούμε να κινηθούμε δυναμικά και να μπορέσουμε να επιτύχουμε κάποια πράγματα τα οποία θέλαμε εδώ και καιρό. Εδώ ακριβώς οι Κρυοί, οι Ζυγοί, οι Υδροχόοι και οι Λέοντες θα έχουν μια σημαντική ευκαιρία
για να πραγματοποιήσουν κάτι που θέλουν. Θα μπορούσε να υπάρξει και μία σχέση ή μία οικονομική βοήθεια σε κάτι που αποζητούσατε, οπότε εκεί πραγματικά κρυεί ζυγή, υδροχόοι και λέοντες του πρώτου δεκαημέρου, παίρνετε επιτέλους τα πάνω σας, νιώθετε λίγο πιο άνετα, λίγο πιο δημιουργικά και μπορείτε να περιμένετε το ξεκίνημα μιας νέας περίοδου με περισσότερες ευκαιρίες στο να μπορέσετε να επιτύχετε τελικά κάποιους από τους στόχους σας. Ο Δίας γυρίζει ορθόδρομος στις 11 Μαρτίου. Αυτό βοηθά πάρα πολύ τους καρκίνους, σκορπιούς και ιχθύες, αλλά και κρυούς, ζυγούς, εγώκερους του δευτέρου δεκαημέρου να πραγματοποιήσουν κάποιους σημαντικούς τους στόχους. Όπως καταλαβαίνετε, τα δεύτερα δεκαήμερα έχουν μια ιδιαίτερη κινητικότητα το επόμενο χρονικό διάστημα και επιτρέπεται για αρκετούς από εσάς να μπορέσετε να κυνηγήσετε τα όνειρά σας και να μπορέσετε να προχωρήσετε στους στόχους σας. Και βεβαίως μετέπειτα έχουμε στις 15 Μάρτη και την σύνοδο ανάμεσα σε Ερμή και Άρη. Δεν μας αρέσει αυτή η σύνοδος, γίνεται στο ζώδιο του Ιχθύ, πολύ μύρλα, πολύ γκρινιά, πολύ αρνητική σκέψη. Εδώ μπορεί να υπάρξουν κάποια προβλήματα για τους μεταβλητούς του δευτέρου δεκαημέρου, αρχές δευτέρου δεκαημέρου. Δεν είναι μια σημαντική όψη, αλλά μπορεί να έχετε λίγα νεύρα παραπάνω στις 15 Μάρτη. Χαλαρώστε, πάρτε ένα ωραίο χαμομηλάκι, πιείτε το. Αν κάποιος σας εκνευρίσει, μην δώσετε ιδιαίτερη σημασία και θα δείτε ότι θα περάσει. Είναι μια όψη που είναι πολύ διαχειρίσιμη και αντιμετωπίσιμη. Στις 18 Μάρτη έχουμε και την Αφροδίτη να κάνει τετράγωνο με το Δία. Αυτό θα βοηθήσει κρυούς, καρκίνους, ζυγούς και εγώκερους του δευτέρου δεκαημέρου στο να μπορέσουν να πάρουν επιτέλους τα πάνω τους. Μια φανταστική περίοδος αυτή για να μπορέσετε να εξελιχθείτε οι κρυοί, καρκίνοι, ζυγοί και εγώκεροι. Ναι, με λίγο παραπάνω υπερβολή, αλλά δεν πειράζει. Έχετε τόσο ταλαιπωρηθεί η παρορμητική του δευτέρου δεκαημέρου και έχετε περάσει τόσο δύσκολα και έρχεται τόσο αδιάφορο έτος μπροστά σας, που πραγματικά για το δεύτερο δεκαήμερο του κρυού, καρκίνου, ζυγού και εγώκερο μπορώ να σας πω ότι είναι και ένα από τα ελάχιστα must της περίοδου που συζητάμε. Γιατί πραγματικά το δεύτερο δεκαήμερο του κρυού, καρκίνου, ζυγού και εγώκερο στη συνέχεια θα έχει μόνο ευθύνες, μόνο πιέσεις αυτή τη χρονιά, λίγο δουλειά παραπάνω και γενικά θα τρέξουν τα πράγματα πολύ αδιάφορα. Οπότε το λες και θετικό το ότι κινούνται επιτέλους κάποια ζητήματα καλύτερα το επόμενο διάστημα. Και βέβαια να θυμάστε ότι εκεί ακριβώς 18 Μαρτίου υπάρχουν και κάποιες δυνατότητες για κάποια χρήματα. Μετέπειτα 18 Μαρτίου έχουμε τον ήλιο να κάνει ένα εξάγωνο με τον ουρανό. Αυτό θα βοηθήσει αρκετά τρίτο δεκαήμερο Ιχθύ Παρθένου, τρίτο δεκαήμερο Ταύρου και Σκορπιού, στο να μπορέσουν να υπάρξουν κάποιες, ας το πούμε, θετικές εξελίξεις σε ό,τι αφορά ταξίδια ή να κάνετε κάτι καινούριο στη ζωή σας, το οποίο θα σας συναρπάσει και θα μπορέσετε να έχετε κάποιες σημαντικές προοπτικές ολοκλήρωσης κάποιων σκοπών και στόχων σας. Ενώ στις 20 Μάρτη έχουμε την εαρινή ησημερία. Αυτή τώρα η εαρινή ησημερία, ο Θεός και η ψυχή της, να τη δούμε λιγάκι. Θεωρείται μια πάρα πολύ δύσκολη εαρινή ησημερία. Να θυμάστε ότι με βάση όλες τις γνωστές μας πηγές από τους αρχαίους αστρολόγους μέχρι και σήμερα, ο χάρτης της εαρινής ησημερίας επηρεάζει ολόκληρο το έτος. Η πραγματική δηλαδή πρωτοχρονιά αστρολογικά δεν είναι η πρώτη του 26, αλλά η 23ου. Ακριβώς εκεί είναι η πραγματική πρωτοχρονιά, η αστρολογική, η οποία μας επηρεάζει για έναν ολόκληρο έτος. Είναι πεντακάθαρο ότι από τις 20 Μαρτίου του 2026 μέχρι και τις 19 Μαρτίου του 2027 πρωταγωνιστές της πιέσης είναι οι κρυοί, καρκίνοι, ζυγοί και εγώκεροι του πρώτου δεκαημέρου και ότι επάνω σας υπάρχει αυτή τη στιγμή ένα πολύ μεγάλο βάρος, ότι το δεύτερο δεκαήμερο θα πάρει κάποιες ανάσες και ευκαιρίες για εξελίξεις και βέβαια ταυτόχρονα ότι οι μεταβλητοί θα έχουν μια μεγαλύτερη κινητικότητα αλλά με πολύ πιο διαχειρίσιμο πρόσημο. Από την άλλη, στα εγκόσμια, επειδή ακριβώς ο χάρτης της ιαρινής ησημερίας είναι τόσο δύσκολος, σημαίνει ότι δυστυχώς και ολόκληρη χρονιά προβλέπετε να είναι αρκετά πιεσμένη. Γι' αυτό και όταν σας έλεγα πάντα τις προβλέψεις, δεν σας είπα ποτέ ότι οι δυσκολίες οι εγκόσμιες τελειώνουν τον Απρίλιο του 2026. Στην πραγματικότητα τα πράγματα δυσκολεύουν
κατά τη διάρκεια μέχρι και τον Μάρτιο του 2027 για το εγκόσμιο βεβαίως πλαίσιο. Θα μιλήσουμε περαιτέρω βεβαίως για αυτή την νεαρινή ησημερία, έτσι κι αλλιώς για τη χώρα μας. Το ότι ο ήλιος είναι στον 8ο πρακτικά οίκο δεν είναι καθόλου εύκολο, δεν είναι καθόλου καλό. Προβλέπονται δύσκολα πράγματα για την χώρα μας. Με τον 8ο προβλέπεται να δούμε δυσάρεστες καταστάσεις. Δεν θα σας χαλάσω τη διάθεση τόσο σήμερα, γιατί έτσι κι αλλιώς ο Μάρτιος είναι ένας δύσκολος μήνας. Θα κάνω μια ανάλυση της ερηνής ησημερίας αργότερα, όμως μπορείτε να δείτε μια πολύ ωραία ανάλυση της ερηνής ησημερίας από τη Βύρνα Κουτράκου, μια καθηγήτρια της σχολής του Ινστιτούτου Αστρολογίας. Είναι ανεβασμένη η ομιλία της στο λογαριασμό του Ινστιτούτου Αστρολογίας στο YouTube και στο Facebook και μπορείτε να τη δείτε και να το συμβουλευτείτε και να δείτε πολύ ωραία κάποια πράγματα. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες, είναι μια πάρα πολύ δύσκολη, πολύ δύσκολη εαρινή ησημερία και όπως είπαμε η εαρινή ησημερία κυβερνά για έναν ολόκληρο χρόνο. Αυτό βεβαίως σημαίνει ότι και πάλι Κρυοί, Καρκίνοι, Ζυγοί και Αιγόκεροι έχετε μπροστά σας αρκετά μεγάλο κουπί, ιδιαίτερα του πρώτου δεκαημέρου. Να συνεχίσουμε και να δούμε τι γίνεται μετά. Στις 20 Μάρτη ξεκινά ο Ερμής και είναι επιτέλους ορθόδρομος. Γυρίζει ορθόδρομος στην ένατη μοίρα των Ιχθύων. Αυτό σημαίνει ότι όσοι έχετε τέλη πρώτου δεκαημέρου δίδυμοι Παρθένοι Τοξότες και Ιχθύες, δευτέρου δεκαημέρου δίδυμοι Παρθένοι Τοξότες και Ιχθύες και αρχές τρίτου δεκαημέρου από διδύμους Παρθένους Τοξότες και Ιχθύες, από εκεί και μετά από τις 20 Μάρτη σαν να λύνεται το κουβάρι των δυσκολιών και των προβλημάτων και να μπορείτε να περιμένετε πια πολύ σημαντικές εξελίξεις, πάρα πολλά και σημαντικά τελικά πράγματα και εκεί ακριβώς είναι, πιστεύω, ένα διάστημα πολύ σημαντικών εξελίξεων, πολύ σημαντικών καταστάσεων και εκεί ακριβώς θα αποκαλυφθούν και πάρα πολλά σημαντικά πράγματα στη ζωή αρκετών μεταβλητών. Είναι σαν να τελειώνουν πλήρως τα βάσανα του διδύμου, του Παρθένου, του Τοξότη και του Ιχθύ. Εκεί ακριβώς είναι, πιστεύω, μία σημαδιακή ημερομηνία για τους μεταβλητούς, ότι τελειώνουν πια αρκετά προβλήματα και σαν αρχίζει επιτέλους μία καινούργια εποχή. Να πάμε να πούμε ότι 22 Μαρτίου έχουμε τον Άρη να κάνει ένα τρίγωνο με το Δία. Αυτή ακριβώς η περίοδος δηλώνει ότι οι Ιχθύες, οι Καρκίνοι, οι Σκορπιοί και βεβαίως μετέπειτα και οι Παρθένοι και οι Αιγόκεροι θα νιώσετε ότι έχετε την τύχη με το μέρος σας του δευτέρου δεκαημέρου και θα έχετε και την ευκαιρία στο να πραγματοποιήσετε ίσως κάποια πράγματα τα οποία έχετε βάλει στο μυαλό σας. Είναι η λεγόμενη όψη του πολεμιστή του φωτός. Αυτό σημαίνει ότι και τα τρία ζώδια του νερού, Καρκίνοι, Σκορπιοί και Ιχθύες, αλλά και οι Παρθένοι και οι Αιγόκεροι, πραγματοποιείτε επιτέλους κάποια πράγματα τα οποία θέλατε εδώ και καιρό. Και βεβαίως μετέπειτα έχουμε ξανά τη μαύρη μαυρίλα πλάκωση, μαύρη σαν καλιακούδα. 22 και 25 Μαρτίου, δύο πολύ δύσκολες όψεις. Ο ήλιος από τη μία σε σύνοδο με τον Ποσειδώνα φέρνει σημαντικές ψευδαισθήσεις και προβλήματα στη συνεννόηση για Κρυούς, Καρκίνους, Ζυγούς και Αιγόκερους των πρώτων 5 ημερών. Θεωρείται η 22 Μάρτη μία ημερομηνία που θα μπορούσαμε να πούμε πολύ δύσκολη, γιατί μπορεί να έχουμε λανθασμένες εκτιμήσεις οι οποίες θα καταρρεύσουν στις 25 Μάρτη, όπου εδώ ακριβώς με τον ήλιο σε σύνοδο με τον Κρόνο τα πράγματα γίνονται πάρα πολύ δύσκολα. Σας λέω, Κωνσταντίνα μου, τον Μάρτιο τόσο νωρίς για να μπορείτε όσοι επηρεάζεστε, γιατί όσοι επηρεάζεστε άσχημα, για να μπορείτε να προετοιμαστείτε. Ο σκοπός είναι της αστρολογίας να μπορώ να σας προετοιμάσω. Άμα τα πω 27 Φεβρουαρίου
και ξεκινάει ο Μάρτιος μετά από 2 μέρες, να το κάνω τι. Οπότε σας τα λέω από τώρα, μπας και σώσετε τίποτα όσοι επηρεάζεστε δύσκολα, γιατί είπαμε ότι ο Μάρτιος είναι ένας δύσκολος μήνας. Έχω βάλει και τα ανάλογα χρώματα, δεν τα βάζω τυχαία τα χρωματάκια, το έχετε καταλάβει. Έχω βάλει αυτό το όμορφο, το μαύρο που κλείνει και το λαιμό, αυτό το φαίνεται μόνο το κεφάλι, ή δεν είναι τυχαία ποτέ η στιλιστική μου επιλογή. Λοιπόν, το καταλαβαίνετε. Λοιπόν, οπότε είμαστε εδώ, θα το διαχειριστούμε, λοιπόν, και θα το ξεπεράσουμε τελικά. Έτσι λοιπόν βρισκόμαστε εκεί πέρα με 22 και 25 Μαρτίου, δύσκολες 2 ημερομηνίες, και μέσα σε όλη αυτή την δύσκολη κατάσταση θα πρέπει οι Κρυοί, Καρκίνοι, Ζυγοί και οι Αιγόκεροι να βάλετε έτσι συγκεκριμένα όρια στη ζωή σας. Και μετέπειτα έχουμε ευτυχώς μία καλή όψη, πάλι έχουμε ευτυχώς μία καλή όψη. Ο Πλούτο να σώσει την κατάσταση, εκεί ακριβώς έχουμε 25 Μαρτίου του 2026 τον ήλιο να κάνει ένα εξάγωνο με τον Πλούτονα που θα δώσει πολύ μεγάλη ανάσα σε Κρυούς και Ζυγούς του πρώτου δεκαημέρου, αλλά και σε Λέοντες, Υδροχόους επίσης του πρώτου δεκαημέρου, που φαίνεται ότι πραγματοποιούν πολύ σημαντικούς στόχους τους. Και βέβαια μετέπειτα κλείνουμε 30 Μάρτη, η Αφροδίτη μπαίνει στο ζώδιο του Ταύρου και νομίζω ότι είναι και η πρώτη στιγμή που λέμε κάτι για τους Ταύρους. Γενικότερα είναι λίγο στο περιθώριο ο άξονας του Ταύρου Σκορπιού σε ένα βαθμό, ειδικά του πρώτου δεκαημέρου. Αυτός ο μήνας είναι λίγο καληνύχτας, αλλά δεν πειράζει, καλύτερα καληνύχτα παρά να τρέχετε σε θρίλερ και να μην προλαβαίνετε. Έτσι λοιπόν 30 Μαρτίου μπαίνει η Αφροδίτη στο ζώδιο του Ταύρου και εκεί ακριβώς έρχονται κάποιες ευκαιρίες για την αισθηματική ζωή του Ταύρου, του Σκορπιού. Οι Αιγόκεροι επίσης θα πάρουν τα πάνω τους και βεβαίως και κάποιοι Καρκίνοι θα μπορέσουν να χαρούν. Γενικά βεβαίως και μετέπειτα και κάποιοι Παρθένοι θα μπορέσετε να ησυχάσετε και κάποιοι Σκορπιοί. Έρχονται κάποια θετικά μηνύματα εκεί με την Αφροδίτη στον Ταύρο, είναι πάρα πολύ μακριά, μιλάμε για την τελευταία μέρα του μήνα. Οπότε οι χαρές είναι μακρά από την πρώτη του μήνα, είναι πολύ μακριά από την πρώτη του μήνα, θα μπορέσουμε να το διαχειριστούμε. Να πούμε βεβαίως ότι έχουμε κάποιους οι οποίοι είναι πιο πιεσμένοι. Εάν μιλήσουμε για τους πιο πιεσμένους, είναι ξεκάθαρα το πρώτο πενθήμερο οποιουδήποτε ζωδίου, γιατί ακριβώς γίνεται το σώσε στο πρώτο πενθήμερο. Όσοι έχετε πλανήτες γενικότερα στις πρώτες 5 μοίρες ή είσαστε γεννημένοι στις πρώτες 5 μέρες οποιοδήποτε ζωδίου, προφανώς και είσαστε πιο πιεσμένοι για τον Μάρτιο. Ξεχωρίζει όμως με διαφορά ο Κρυός, ο Καρκίνος, ο Ζυγός και ο Αιγόκερος, ο οποίος είναι στα πολύ δύσκολα κομμάτια. Το δεύτερο πενθήμερο είναι λίγο στον ύπνο μέχρι να φτάσουμε στο τρίτο δεκαήμερο του μήνα. Εκεί ακριβώς τα πράγματα ζεσταίνονται για το δεύτερο πενθήμερο και έχουμε καλές εξελίξεις, να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Το τρίτο πενθήμερο μικροπράγματα, υπάρχει μια έκλειψη η οποία λίγο σας δυσκολεύει, αλλά τελικά θα έχει θετικά αποτελέσματα για τους περισσότερους που είσαστε πάνω σε αυτές τις μοίρες. Το τέταρτο πενθήμερο είναι το πλέον τυχερό, με φοβερές εξελίξεις, υπερβολές, κατακτήσεις, πολύ ενδιαφέροντα πράγματα γίνονται στο τέταρτο πενθήμερο. Αυτό να το ξεκαθαρίσουμε και είναι μια πολύ καλή εξέλιξη, γιατί το τέταρτο πενθήμερο αντιστοιχεί στο δεύτερο δεκαήμερο που γενικά φέτος θα κοιμηθεί όρθιο. Άρα λοιπόν ο μήνας Μάρτιος είναι από τους λίγους μήνες που σας βοηθά του δευτέρου δεκαημέρου να έχετε κινητοποιήσεις και γεγονότα. Δεν μιλάω, γενικά κινείται το πράγμα καλά. Το πέμπτο πενθήμερο έχει πάει για ύπνο. Γενικότερα δεν υπάρχουν συγκλονιστικές εξελίξεις στους γεννημένους του πέμπτου πενθήμερου, ενώ το έκτο πενθήμερο έχει επιτέλους να ακούσει καλά γεγονότα. Θέλω να σταθώ σε αυτό. Το έκτο πενθήμερο, ειδικά τα τελευταία χρόνια, το έχουμε ταράξει, του έχουμε αλλάξει τα φώτα. Επιτέλους, είναι ο πρώτος μήνας που το έκτο πενθήμερο
θα ακούσει καλά γεγονότα. Δεν θα τρελαθούμε στην εύνοια και στον πανικό και στην ευτυχία, αλλά σε σχέση με όλα αυτά τα οποία έχουμε πει, σίγουρα το έκτο πενθήμερο φαίνεται να εξελίσσεται πάρα πολύ καλά και να υπάρχουν έτσι πολλές ευχάριστες προοπτικές. Θα δούμε όμως οργανωμένα το τι παίζει για τα 12 ζώδια. Δεν θα σας αφήσω στο ανολοκλήρωτο. Δώστε μου δευτερόλεπτα μόνο να έχω και εγώ τα πενθήμερα μπροστά μου, γιατί πού να τα θυμάσαι όλα αυτά. Δώστε μου ένα λεπτάκι, συγγνώμη. Ωραία. Λοιπόν, και θα μιλήσουμε βεβαίως για το κάθε ζώδιο ξεχωριστά. Καταλαβαίνετε ότι ο μήνας τώρα είναι δύσκολος. Δεν είναι εύκολος. Έχει κάποιες δυσκολίες, έχει κάποιες ταραχές. Κάποια ζώδια επηρεάζονται περισσότερο, κάποια ζώδια επηρεάζονται λιγότερο. Δίνουμε πάντα μεγαλύτερη σημασία στον οροσκόπο μας. Μετέπειτα, αν είμαστε μέρα, δίνουμε σημασία στον ήλιο και μετά τη σελήνη. Αν είμαστε όμως γεννημένοι νύχτα, μετά τον οροσκόπο, κοιτάμε τη σελήνη και μετέπειτα κοιτάμε τον ήλιο. Βεβαίως, αν μπορείτε να δώσετε μία ματιά σε Ερμή, Αφροδίτη, Άρη, Δία ή Κρόνο, καλό είναι, αδιαφορήστε πλήρως για ουρανούς, Ποσειδώνες, Πλούτονες και εγώ δεν ξέρω τι. Αν είσαστε πιο προχώ, κοιτάξτε έναν πληρωτή τύχης, ένα βέρτεξ, ένα μεσουράνημα, σίγουρα θα σας δώσουν πληροφορίες, αλλά για μένα ιδιαίτερα οι αρχάροι, περιοριστείτε στον οροσκόπο ήλιο και σελήνη. Πώς καταλαβαίνουμε σε ποιο πενθήμερο είναι? Καταρχάς, αν έχετε δει την επανάληψη ποτέ της εκπομπής ή στο παρελθόν κάποια εκπομπή, πάντα λέω τις ημερομηνίες γέννησης για να καταλάβετε σε ποιο πενθήμερο είστε. Αλλά η σελήνη, ο οροσκόπος και όλα τα υπόλοιπα δεν μπορούν να ταιριάξουν με τα πενθήμερα που λέμε για τον ήλιο πάντα, γιατί είναι εντελώς τυχαίο αν ταιριάζει. Άρα τι πρέπει να κάνετε? Πρέπει να πάτε σε κάποιο site. Θέλετε να πάτε στο christosarchos.gr, θέλετε να πάτε σε οποιοδήποτε ελληνικό site, σε ξένο, δεν μας πειράζει. Με νοιάζει να πάτε σε ένα site και να δείτε το χάρτη σας. Εάν είσαστε από 00 μέχρι και 0459, ανήκετε στο πρώτο πενθήμερο. Από 500 μέχρι και 959, δεύτερο πενθήμερο. 10 με 1459, τρίτο πενθήμερο. 15 με 1959, τέταρτο πενθήμερο. 20 με 2459 η μοίρα, πέμπτο πενθήμερο. Και 25 με 29-59 το έκτο πενθήμερο. Άμα δεν ξέρετε την ώρα γέννησή σας, κοιτάξτε απλά τον ήλιο σας. Είναι το μοναδικό που μπορείτε να κάνετε, και λίγο μετά Ερμή, Αφροδίτη και Άρη, γιατί άμα δεν ξέρετε την ώρα γέννησή σας, ακόμη και η σελήνη μπορεί να είναι λίγο διαφορετικά. Και πάμε να δούμε τι γίνεται από εδώ και στο εξής και πώς παίζουν κάποια πράγματα στο χάρτη σας. Αν, κυρία Άννη, δυσκολεύεστε, εγώ θα σας έλεγα να εμπιστευτείτε περισσότερο το astro.com ή το astrosic.gr. Ένα από τα δύο νομίζω είναι οι πιο ασφαλείς επιλογές για να μπορείτε να καταλάβετε αν κάτι σας επηρεάζει. Πάμε όμως να δούμε αναλυτικά το τι παίζει. Μην ξεχνάτε επίσης ότι τον Μάρτιο έχουμε και τα καινούργια μαθήματα αστρολογίας. Για όσους ενδιαφέρεστε να κάνετε μαθήματα στο Ινστιτούτο Αστρολογίας, επικοινωνήστε μαζί μας είτε στο 690-66-90-286, είτε στο info@astroinstitute.gr, είτε και στο σταθερό μας 211-01-29-488. Πάμε να προχωρήσουμε όμως και να δούμε οργανωμένα τι παίζει. Μην ξεχνάτε και το άλλο βέβαια. Πατάμε εγγραφούλα στο κανάλι μας στο YouTube. Μετέπειτα πατάμε δίπλα το κουδουνάκι για να μπορούμε να λαμβάνουμε ενημερώσεις. Κάνουμε follow στη σελίδα μας στο Facebook και follow στη σελίδα μας, στο προφίλ μας, στο TikTok. Πάμε να παίξουμε λοιπόν λίγο εδώ να δούμε τι γίνεται με τα 12 ζώδια. Και βεβαίως κρατήστε και τα ερωτήματά σας. Μπορεί κάτι να μπορεί να βοηθήσει κάποιον. Και γράψτε μας μετέπειτα όταν θα μπούμε δηλαδή στον Μάρτιο. Τώρα, ας πούμε, έχω κάνει ήδη την εκπομπή του Φεβρουαρίου. Πηγαίνετε στην εκπομπή του Φεβρουαρίου και γράψτε μας ένα feedback. Πώς είσαστε τελικά τον Φεβρουάριο μέχρι στιγμής, ή σε αυτή την εκπομπή τώρα που είναι ο Μάρτιος και θα τη δείτε σε επανάληψη, γιατί το TikTok δεν κρατάει την επανάληψη, αλλά το YouTube και το Facebook κρατάνε την επανάληψη. Πηγαίνετε από κάτω και γράψτε μας όταν θα έρθει η ώρα για το Μάρτιο. Πώς νιώθω, τι γίνεται, για να μπορούμε να ξέρουμε κι εμείς
και να λαμβάνουμε το δικό σας feedback, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται. Πριν πάμε εκεί πρέπει να ξέχασα τα βασικά, καλέ. Ημερομηνίες, πάμε να τις δούμε ένα λεπτό. Για καλή τύχη, 4 με 8 Μάρτη, 10 με 12 Μάρτη. Οι σχέσεις μόνο μία ημερομηνία έχουν καλή και πάλι καλά να λέτε, 10 Μαρτίου. Οικονομικά έχουμε κάποιες ευκαιρίες από τις 25 μέχρι τις 30 Μάρτη. Για θέματα ζωτικότητας, καλές ημερομηνίες 5 Μαρτίου, 15 Μαρτίου και 22 Μαρτίου. Και μετέπειτα, όπως καταλαβαίνετε, σχεδόν όλος ο μήνας έχει πιέσεις, 1 με 3 Μάρτη, 10 με 14 Μάρτη και 19 με 25 Μάρτη θεωρούνται οι πιο έτσι δύσκολες ημερομηνίες. Τα αρχέτυπα τώρα, Τροϊκός πόλεμος 24 και 26 Μαρτίου. Τι λέω, 24 και 26 Ταύρου. Αυτό σημαίνει 24 με 26 Ταύρου, Σκορπιού, Λέοντα και Υδροχόου. Βρίσκεσαι σε μία περίοδο όπου μπορεί κάποια πράγματα να μην κινούνται όπως θα θέλετε και να υπάρχουν δυσκολίες. Η κάθοδος στον Άδη είναι 4 με 6 Ιχθύων, που σημαίνει ότι εκεί πέρα Ιχθύς, Δίδυμοι, Παρθένοι και Τοξότες βρίσκεσαι σε μία περίοδο ιδιαίτερα μεταμορφωτική, η οποία όμως έχει και τις πιέσεις της. Από 13 με 16 Κρυού, Καρκίνου, Ζυγού και Αιγόκερο, το αρχέτυπο του Κεντάβρου Χείρου να δηλώνει ότι πρέπει να δουλέψετε εσωτερικά για να προχωρήσετε στη ζωή σας και να ξεπεράσετε πληγές. Η θυσία της Ιφηγένειας είναι 2 με 4 Κρυού, όπου είναι και οι μοίρες που προβλέπεται να πιεστούν περισσότερο για θέματα θυσίας και απώλειας ισορροπίας και ψυχικής ηρεμίας. Οπότε Κρύοι, Καρκίνοι, Ζυγοί και Αιγόκεροι στις 2 με 4 μοίρες, το πρώτο πενθήμερο δηλαδή, θα πρέπει να δώσετε προσοχή. Ενώ το αρχέτυπο του Προμηθέα αλλάζει ζώδιο αυτό το μήνα. Επηρεάζεται η τελευταία μοίρα του Κρυού, Καρκίνου, Ζυγού και Αιγόκερου στην αρχή του μήνα. Στη συνέχεια επηρεάζεστε από την πρώτη μέχρι και την τρίτη μοίρα του Ταύρου, Σκορπιού, Λέοντα και Υδροχόου, που είναι ένα αρχέτυπο το οποίο δηλώνει ότι πρέπει να κάνετε πολύ σημαντικές αλλαγές για να προχωρήσετε στη ζωή σας. Για την νεαρινή σημερία το συζητήσαμε, για την έκλειψη είπαμε κάποια πράγματα. Θα κάνουμε ολόκληρη εκπομπή για την έκλειψη την ερχόμενη Κυριακή. Έχουμε εδώ τη Νέα Σελήνη, 19 Μαρτίου. Η Νέα Σελήνη είναι πολύ καλύτερη από οτιδήποτε έχουμε δει μέχρι στιγμής, οπότε τουλάχιστον έχουμε πολύ καλές προοπτικές. Θα δούμε ότι για πρώτη φορά θα πούμε κάτι καλό με τη Νέα Σελήνη στις 19 Μάρτη. Μέχρι τη 19 Μάρτη θα σας βάζω σκούρα χρώματα, έτσι, για να κάνουν και αντίθεση με το δέρμα και να με βλέπετε λες και εγώ δεν ξέρω τι έχω πάθει. Οπότε να ξέρετε, οτιδήποτε αστρολογικό γεγονός παίζει μέχρι 19 Μάρτη, ο Θεός και η ψυχή του. Από τις 19 Μάρτη θα αρχίζουμε λίγο να λέμε τα πράγματα να βελτιώνονται και πλήρως χαριτωμένοι και όλο εκπλήξεις θα μπούμε ξανά τον μήνα Μάιο, εκεί που αρχίζουν τα γεγονότα να γίνονται λίγο πιο φρουτώδη και λίγο πιο ζουμερά. Τώρα ο Θεός και η ψυχή του. Πάμε λοιπόν να δούμε τι γίνεται αναλυτικά για τα 12 ζώδια. Δώστε μου ένα λεπτάκι να έχω από κάτω και το ζώδιο για επανάληψη για να μπορείτε να το βλέπετε. Με συγχωρείτε. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν και να δούμε τι γίνεται με τα 12 ζώδια και βεβαίως θα ξεκινήσουμε με το ζώδιο του Κρυού. Να βάλουμε από κάτω και την ταμπελίτσα του για να μπορείτε να το βλέπετε σε επανάληψη. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, οι Κρυοί του πρώτου πενθημέρου από τις 21 Μαρτίου μέχρι τις 26 Μάρτη το μεσημεράκι. Προφανώς περνάτε έναν μήνα με πάρα πολλές δυσκολίες και προβλήματα. Θεωρείται ένας πάρα πολύ πιεστικός μήνας σε θέματα με δουλειά, με ερωτικές σχέσεις, με σχέσεις με γονείς. Υπάρχει μια πολύ σημαντική κόπωση. Υπάρχει όμως και μια σημαντική ευκαιρία για ανθεκτικότητα και επίτευξη σε στόχους. Ναι, μπορεί να έχετε ταλαιπωρηθεί, μπορεί να έχετε περάσει δύσκολα, μπορείτε να έχετε περάσει ιδιαίτερα περίεργα, όμως υπάρχει επιτέλους η δυναμική του να ξεφύγετε τελικά από δύσκολες καταστάσεις και να μπορέσετε να εγκαινιάσετε στη ζωή σας κάτι καινούριο, κάτι δημιουργικό, κάτι το οποίο περιμένετε εδώ και καιρό. Είναι λοιπόν σίγουρα ένας μήνας ψυχικής ταλαιπωρίας και προσωπικών δυσκολιών. Θα υπάρξουν σίγουρα κάποια πράγματα που θα σας χαλάσουν το ήχος και το φως. Τα πράγματα θα είναι και λίγο έτσι δύσκολα και λίγο περίεργα. Θα πρέπει να περάσει αυτός ο μήνας για να μπορέσετε να ανασάνετε. Προετοιμαστείτε λοιπόν
με τις ανάλογες μάσκες οξυγόνου και τα σαμπρελάκια γύρω-γύρω, γιατί προβλέπετε να έχετε κάποιες ιδιαίτερες ταραχές. Έχετε περάσει πιο δύσκολα, θα σας θυμίσω 2010, 2011, 2012, έχετε περάσει διάφορα δύσκολες καταστάσεις, όμως τα πράγματα δείχνουν ότι έχετε την ανθεκτικότητα και την υπομονή. Θα περάσει λοιπόν και αυτός ο μήνας, απλά να θυμάστε τώρα ότι είσαστε σε μία περίοδο ιδιαίτερα έντονη σε προσωπικά, επαγγελματικά και όχι μόνο γεγονότα, και χρειάζεται να δώσετε λίγο περισσότερο προσοχή στον εαυτό σας. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Κρυού, η γεννημένη Κρυοί από τις 26 Μαρτίου το μεσημέρι μέχρι και το τέλος του Μάρτη, για εσάς αυτός ο μήνας δεν είναι δύσκολος και γι' αυτό και επιμένω πάντα στα πενθήμερα. Αν μιλούσαμε για δεκαήμερα θα σας είχα βάλει και εσάς στο τηγάνι που τηγανίζει δύσκολα. Δεν ανήκετε όμως σε αυτούς. Εσείς είστε σε μια κατηγορία όπου τα πράγματα θα είναι χαλαρά σχετικά για για τις πρώτες 20 μέρες του μήνα Μάρτη. Προς το τέλος όμως του μήνα αυτού θα έχετε και μία, θα μπορούσαμε να πούμε, ευκαιρία στο να επιτύχετε πράγματα επικοινωνικών σχέσεων, να μπορέσετε να λάμψετε και να επιτύχετε σε στόχους σας, και βέβαια θεωρείτε ότι είναι μία περίοδος για εσάς όπου επιτέλους κάποια πράγματα θα αρχίσουν να λειτουργούν καλύτερα και σε ψυχολογικό επίπεδο, που σημαίνει ότι παρά τις όποιες αντικσότητες, τελικά προς το τέλος του μήνα αρκετοί Κρυοί θα μπορέσετε να νιώσετε κοινωνικά επιτυχημένοι και θα μπορέσετε τελικά να πραγματοποιήσετε κάποιους στόχους σας, δημιουργώντας επιτέλους την δυνατότητα για αρκετούς από εσάς της πραγμάτωσης σκοπών και στόχων. Το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του Κρυού, γεννημένοι από τη 1 μέχρι την 5 Απριλίου, για εσάς περισσότερο είναι μια περίοδος όπου κάποια πράγματα στα εργασιακά σας μπορεί να σας βγάλουν λίγο εκτός ορίων ή πιθανόν να υπάρχουν κάποιες μικροεντάσεις, ενώ ψυχολογικά μπορεί να έχετε κάποια νεύρα παραπάνω. Από την άλλη όμως, παρά τις όποιες αντικσοότητες, θα έχετε μια πολύ σημαντική επιτυχία σε ό,τι αφορά τις διαπροσωπικές σας σχέσεις, ενώ ταυτόχρονα θεωρείται και μια πολύ καλή περίοδος για να οργανώσετε καλύτερα ίσως ένα καινούριο σας επαγγελματικό βήμα. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Κρυού, οι γεννημένοι από τις 6 μέχρι τις 10 Απριλίου, με πολύ σημαντικές επιτυχίες και δυνατότητες εξέλιξης κινείται αυτή η περίοδος. Επιτέλους μια σταδιακή αποκλιμάκωση σε οικογενειακά προβλήματα, βάζετε τα θεμέλια για κάτι καινούριο στη δουλειά σας, έχετε μια καινούργια προοπτική σε ό,τι αφορά τους στόχους σας και γενικά σαν να φεύγει από πάνω σας μια ιδιαίτερη δυσκολία επί των επαγγελματικών σας ζητημάτων, όπου πραγματικά σας κάνει αυτή η στιγμή να νιώσετε και πολύ πιο άνετα και πολύ πιο ήρεμα και πολύ πιο δημιουργικά. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του Κρυού, όπως και όλα τα πέμπτα πενθήμερα, δεν προβλέπετε να έχετε κάποια συγκλονιστική εξέλιξη τον μήνα αυτό, όμως θα υπάρξουν κάποιες ευχάριστες προοπτικές σε ό,τι αφορά ένα κρυφό θαυμαστή σας ή κάποια τέλος πάντων κρυφή κατάσταση, να νιώσετε όμορφα με κάποιον σύντροφο ή να έχετε ένα κρυφό θαυμαστή, ενώ ίσως κάποια μυστικά αποκαλύπτονται και νιώθετε πολύ πιο χαρούμενοι και ικανοποιημένοι. Ενώ το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του Κρυού θα έχει επιτέλους μια σημαντική οικονομική ανάπτυξη, νέες ευκαιρίες έρχονται στα οικονομικά σας και σημαντικές δυνατότητες εξέλιξης, οι οποίες τελικά θα σας βγάλουν από σημαντικότατα οικονομικά διέξοδα που σας είχαν ταλαιπωρήσει το τελευταίο χρονικό διάστημα. Και πάμε να συνεχίσουμε και να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο του Ταύρου. Οι Ταύροι του πρώτου πενθημέρου δεν βάλεστε, δεν γίνεται όμως και τίποτα το συγκλονιστικό. Η στασιμότητα και η αδιαφορία γενικότερα της περίοδου αυτής δεν σας βοηθάει στο να μπορείτε να χαλαρώσετε. Οι Ταύροι γεννημένοι από 21 έως 25 του Απρίλη θα έχετε ίσως μια δυσκολία στο να μπορέσετε να ηρεμήσετε. Εσωτερικά κάτι δεν θα πηγαίνει καλά πρακτικά. Έτσι λοιπόν αρκετοί Ταύροι του πρώτου πενθημέρου μπορεί να νιώθετε ότι κάτι δεν πάει καλά ψυχολογικά, ότι είστε πάρα πολύ πιεσμένοι, ότι δεν λειτουργούν κάποια πράγματα όπως θα θέλατε, ότι πιέζετε πάρα πολύ η ψυχή σας μέσα και νιώθετε πάρα πολύ αγχωμένοι σε κάποια πράγματα. Σε κάποιους τομείς θα νιώσετε ότι δεν λειτουργούν τα θέματα όπως εσείς θα θέλατε. Από την άλλη όμως δεν συμβαίνει και τίποτα κακό. Μπορεί να νιώσετε λίγο ψυχολογικά εγκλωβισμένοι ή περιορισμένοι, ενώ
μέσα στη δουλειά σας μπορεί να συμβούν κάποια πράγματα που μπορεί να σας βγάλουν εκτός προγράμματος, αλλά μέχρι εκεί. Και να προχωρήσουμε στους Ταύρους του Δευτέρου Πενθημέρου από τις 26 του Απρίλη το μεσημεράκι μέχρι το τέλος του Απρίλη, όσοι έχετε γεννηθεί. Η περίοδος αυτή χαρακτηρίζεται από μια σημαντική ευκαιρία για τους επαγγελματικούς σας στόχους. Φαίνεται ότι επιτέλους κάποιο επαγγελματικό σας όνειρο γίνεται πραγματικότητα και δουλεύετε προς μια καινούργια κατεύθυνση, ενώ είναι και μια πολύ ωραία στιγμή για να λυθούν κάποιες παρεξηγήσεις με κάποια φιλικά σας πρόσωπα. Το τρίτο πενθήμερο του Ταύρου, γεννημένοι από τη 1 μέχρι τις 5 Μαΐου, είσαστε σίγουρα σε μια περίοδο όπου θα μπορέσετε ίσως να γνωρίσετε ένα ξαφνικό έρωτα, μια ξαφνική εύνοια στην αισθηματική σας ζωή που θα σας συναρπάσει, ενώ θα γνωρίσετε καινούριους ανθρώπους, καινούριες παρέες, καινούριες φιλίες που θα σας κάνουν να νιώσετε πολύ πιο όμορφα και θα μπορέσετε και εσείς να ανανεωθείτε. Είναι μια περίοδος περισσότερο χαράς και ικανοποίηση σε κοινωνικό περιεχόμενο και όπως είπαμε, η μοναχική Ταύρη θα μπορούσατε να περιμένετε και μια καινούργια σχέση. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Ταύρου, οι γεννημένοι από τις 6 μέχρι και τις 10 Μαΐου, θα πρέπει να περιμένετε σημαντικές επιτυχίες σε ό,τι αφορά κοινωνικές σχέσεις, συμβόλαια, υπογραφές, ταξίδια, σπουδές. Είναι μια περίοδος η οποία σας βοηθά να κοινωνικοποιηθείτε και να μπείτε σε νέες ομάδες όπου θα σας βοηθήσουν να προχωρήσετε τελικά στα σχέδιά σας. Θεωρείται ένα πολύ καλό διάστημα να έρθετε κοντά με αγαπημένα πρόσωπα στο οικογενειακό σας περιβάλλον και γενικότερα να μπορέσετε να χαμογελάσετε και να νιώσετε ότι η ζωή σας γίνεται επιτέλους πολύ καλύτερη. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Ταύρου, οι γεννημένοι από τις 6 μέχρι τις 10 Μαΐου, επίσης θα πρέπει να περιμένουν ίσως και μία σημαντική λύση σε ό,τι αφορά ένα θέμα σχέσεων που εδώ και καιρό ίσως περιμένατε. Το πέμπτο πενθήμερο του Ταύρου, οι γεννημένοι από τις 11 μέχρι τις 16 το μεσημεράκι του Μάη, νομίζω ότι μέσα στο επόμενο διάστημα δεν θα έχετε κάποια ιδιαίτερη εξέλιξη, τα πράγματα κυμαίνονται σε μια σχετική αδιαφορία. Όμως, αν μη τι άλλο, θεωρείτε ότι είναι ένα καλό διάστημα για να κάνετε καινούργιες παρέες, καινούργιες φιλίες ή να γνωρίσετε καινούργιους ανθρώπους. Υπάρχει ένας αέρας ανανέωσης, κοινωνικοποίησης, καινούργιων επαφών που θα μπορέσει να σας κινητοποιήσει ευχάριστα και θα περάσετε όμορφα καθημερινά στιγμές. Το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του Ταύρου, οι γεννημένοι από τις 16 το μεσημεράκι μέχρι το τέλος του ζωδίου, επιτέλους καλά γεγονότα για εσάς. Είχατε πάρα πολύ καιρό να ακούσετε καλά γεγονότα, μία περίοδος όπου μπορεί να κάνετε μία νέα γνωριμία, ενώ την ίδια στιγμή φίλοι, σύμμαχοι και ομάδες ανθρώπων σας στηρίζουν και σας βοηθάνε στο να μπορέσετε να πάρετε μία πολύ μεγάλη ανάσα. Είχατε ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ, ο Φεβρουάριος ειδικά σας τίναξε στον αέρα, αυτή τη στιγμή αυτόν τον μήνα διανύουμε, περνάτε πάρα πολύ δύσκολα. Ο μήνας Μάρτιος όμως σας επιτρέπει αρκετούς Ταύρους του έκτου πενθημέρου να πείτε ότι επιτυγχάνετε όλα αυτά τα οποία έχετε βάλει στο μυαλό σας και να μπορέσετε να ξεφύγετε από διάφορες δύσκολες καταστάσεις και υποθέσεις, δημιουργώντας επιτέλους αυτό που λέμε μια καινούρια πορεία στη ζωή σας, υιοθετώντας ίσως αυτό που λέμε κάτι καινούριο, κάτι ιδιαίτερο, κάτι δημιουργικό, κάτι το οποίο θα σας κάνει επιτέλους να μπορέσετε να χαμογελάσετε και να επιτύχετε τα σχέδιά σας. Άρα έρχεται επιτέλους και για τους Ταύρους του έκτου πενθημέρου η στιγμή του χαμόγελου, της επιτυχίας και της χαράς. Εκμεταλλευτείτε το. Και να προχωρήσουμε σιγά σιγά με το ζώδιο των Διδύμων. Πριν προχωρήσουμε με το ζώδιο των Διδύμων, το TikTok θέλει να παίξω puzzle. Δώστε μου δευτερόλεπτα. Ωραία. Αυτό του κάναμε και το puzzle. Πάμε να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο των Διδύμων. Οι δίδυμοι του πρώτου πενθημέρου μέχρι τις 26 του Μάη, όσοι έχετε γεννηθεί, για εσάς σίγουρα είναι μια περίοδος που κοινωνικά μπορεί να νιώσετε λίγο περιορισμένοι, με κάποιους φίλους σας ή με κάποιες ομάδες σας μπορεί να απομακρυνθείτε ή να έχετε κάποια σύγκρουση. Από την άλλη όμως είναι και μια περίοδος όπου πιθανόν πρέπει να ξεκαθαρίσετε κάποια πράγματα, ίσως με κάποιους ανθρώπους που θεωρούσατε ότι είναι πολύ κοντά σε εσάς, αλλά με κάποιον τρόπο συμπεριφέρονται ανώριμα ή πολύ δύσκολα
στην καθημερινή σας ζωή. Αυτό σημαίνει ότι το πρώτο πενθήμερο του ζωδίου του Διδύμου θα πρέπει να προσέξει πάρα πολύ για προδοσίες σε συμμαχίες και φιλικές σχέσεις, ενώ μπορεί να συγκρουστείτε σε ομάδες ανθρώπων και να περάσετε αρκετά δύσκολα το επόμενο διάστημα σε αυτόν τον τομέα. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Διδύμου από τις 27 μέχρι τις 31 Μαΐου, για εσάς οι πρώτες 20 μέρες του μήνα θεωρείται μια πολύ αδιάφορη περίοδος. Ξαφνικά όμως παίρνετε τα πάνω σας και το τρίτο δεκαήμερο του Μάρτη θα πάρετε τα πάνω σας δυνατά, με φοβερές δυνατότητες επαγγελματικής επιτυχίας και εξέλιξης, μια δυναμική στιγμή αυτοπραγμάτωσης σε θέματα επαγγελματικών στόχων, ταξιδιών, σπουδών και κοινωνικών σχέσεων, και γενικότερα θεωρείται για εσάς το τελευταίο δεκαήμερο του Μάρτη ένα δεκαήμερο τελικά θριάμβου, επιτυχίας, αναγνώρισης και εξέλιξης σε πράγματα τα οποία περιμένατε εδώ και καιρό, οπότε και θεωρείτε ότι είναι πραγματικά ένα διάστημα δικής σας προσωπικής επιτυχίας, κάτι το οποίο θα σας ανεβάσει πάρα πολύ το ηθικό και θα μπορέσει να σας βοηθήσει να πραγματοθείτε με πάρα πολλούς στόχους σας να γίνονται πραγματικότητα. Άρα έχουμε πολύ καλά πράγματα για το δεύτερο πενθήμερο στις τελευταίες 10 μέρες του μήνα. Το τρίτο πενθήμερο, οι γεννημένοι από τη 1 μέχρι τις 5 Ιουνίου, για εσάς είναι μια περίοδος που λίγο η έκλειψη μπορεί να σας ταράξει τα θέματα σπιτιού ή τα ζητήματα καριέρας. Μπορεί να υπάρχουν κάποιες εντάσεις στα επαγγελματικά σας ζητήματα, όμως τελικά θα μπορέσετε να δικαιωθείτε, να επιτύχετε και να προχωρήσετε τελικά στους στόχους σας. Οι όποιες αντικσότητες, δυσκολίες ή προβλήματα φαίνεται τελικά ότι ξεπερνιούνται και έχετε τελικά τη δυναμική της πραγμάτωσης και της επιτυχίας προς το τέλος του μήνα. Πρώτα όμως θα περάσετε λίγο δύσκολα, θα έχετε κάποιες εντάσεις, θα έχετε κάποια προβλήματα, αλλά τελικά θα μπορείτε να βγείτε νικητές. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Διδύμου από τις 6 μέχρι τις 10 Ιουνίου, όσοι έχετε γεννηθεί, μια σημαντική οικονομική ανάπτυξη. Επιτέλους ήρθε η στιγμή της οικονομικής σας επιτυχίας και αναγνώρισης. Θεωρείται ένα εκπληκτικό διάστημα για να μπορέσετε να προχωρήσετε επί των οικονομικών σας ζητημάτων, ενώ και σε θέματα κληρονομικά ή σε θέματα δικαστικά φαίνεται ότι ήρθε η ώρα της δικαίωσης, της επιτυχίας και της αναγνώρισης. Μόνο θετικά πράγματα λοιπόν μπορείτε να περιμένετε από εδώ και στο εξής και θα μπορέσετε να χαμογελάσετε. Το τέταρτο πενθήμερο επίσης του ζωδίου του Διδύμου, 6 με 10 Ιουνίου, θα έχετε ίσως και μία ευκαιρία στο να λυτρωθείτε από ένα σημαντικό πρόβλημα το οποίο σας είχε ταλαιπωρήσει με τράπεζες. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του Διδύμου από τις 11 Ιούνιου μέχρι τις 16 το μεσημεράκι θεωρείται μία αδιάφορη για εσάς περίοδος. Ο μήνας Μάρτιος δεν φέρνει συγκλονιστικά γεγονότα. Μικροεπιτυχίες όμως τα επαγγελματικά σας κάνουν να χαρείτε και να μπορέσετε να χαμογελάσετε και να πάρετε τα πάνω σας. Τέλος, το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του Διδύμου μέχρι το τέλος του ζωδίου, δηλαδή από τις 16 το μεσημεράκι μέχρι το τέλος του ζωδίου, θεωρείται ότι είναι μία περίοδος για εσάς λυτρωτική, με φοβερές δυνατότητες εξέλιξης στα επαγγελματικά σας, ενώ την ίδια στιγμή μυστικά απελευθερώνονται που σας βοηθάνε στο να μπορείτε να καταλάβετε τι ακριβώς συμβαίνει γύρω σας. Έτσι λοιπόν υπάρχει μία δικαίωση, μία σημαντική επαγγελματική επιτυχία και μυστικά που ήταν εναντίον σας αποκαλύπτονται, βοηθώντας σας στο να μπορέσετε να κάνετε αυτό το πολυπόθητο νέο ξεκίνημα τελικά στη ζωή σας, όπου θα εκπληρώσετε πολλούς από τους στόχους σας. Να συνεχίσουμε να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο του Καρκίνου. Η Καρκίνη του πρώτου πενθημέρου μέχρι και τις 26 Ιουλίου, όσοι έχετε γεννηθεί, σίγουρα το διάστημα αυτό για εσάς είναι πάρα πολύ δύσκολο σε ό,τι αφορά την καριέρα σας, σε ό,τι αφορά τους επαγγελματικούς σας στόχους ή τη σχέση σας με έναν από τους δύο γονείς. Θεωρείται ένας πολύ δύσκολος μήνας με πάρα πολλές ταραχές, δυσκολίες και προβλήματα. Δεν σας επιτρέπει ιδιαίτερη ησυχία, έχει πάρα πολλές εντάσεις και βεβαίως θα πρέπει να σταθείτε στο ύψος των πιέσεων και των δυσκολιών που δυστυχώς αποκαλύπτονται μπροστά μας το επόμενο χρονικό διάστημα. Είναι μια περίοδος ιδιαίτερης δυσκολίας και πίεσης και εκεί θα πρέπει να κοιτάξετε λίγο καλύτερα πώς θα κρατήσετε την υπομονή σας και δεν θα βρεθείτε ίσως σε μια ιδιαίτερα μεγάλη πίεση ή κάποιο ιδιαίτερα μεγάλο αδιέξοδο.
Η περίοδος αυτή από την άλλη είναι μια περίοδος δημιουργικότητας, είναι μια περίοδος επιτυχίας και είναι και μια περίοδος που θα οδηγήσει σε μεγάλες δόξες αφότου περάσουν όμως όλα αυτά τα δύσκολα του μήνα Μάρτη. Πάμε στο δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Καρκίνου. Όσοι είναι γεννημένοι από τις 27 μέχρι και τις 20 Ιουνίου μέχρι και τις 2 Ιουλίου, σίγουρα για εσάς το διάστημα αυτό είναι σχετικά αδιάφορο, δεν έχετε τις δυσκολίες που έχει το πρώτο πενθήμερο. Ίσα ίσα μπορείτε να περιμένετε στο τελευταίο δεκαήμερο του μήνα μια πολύ σημαντική εξέλιξη σε ό,τι αφορά οικονομικούς σας στόχους, μια σημαντική οικονομική βοήθεια την οποία περιμένετε καιρό, ενώ θα περιμένετε και ένα πολύ σημαντικό επαγγελματικό βήμα να γίνει για εσάς πραγματικότητα και να σας δικαιώσει, με πραγματοποίηση στόχων λοιπόν για εσάς στο τέλος του μήνα, που θα σας βοηθήσει να μπορέσετε να ανοίξετε νέους ορίζοντες στη δουλειά σας. Το τρίτο πενθημέρου Καρκίνη, γεννημένοι από τις 3 μέχρι τις 7 Ιουλίου, αν μη τι άλλο για εσάς, η περίοδος αυτή μυρίζει νέους ίσως έρωτες και νέες προοπτικές. Είναι μια περίοδος που σας βοηθά στο να μπορέσετε να δράξετε νέους στόχους και να πραγματοποιήσετε πολλά πράγματα που έχετε βάλει στο μυαλό σας. Μπορεί σε μια μετακίνησή σας όμως να έχετε κάποιο μικρό ατύχημα ή μικροβλάβη στο αυτοκίνητό σας ή στη μηχανή σας, που μπορεί να σας χαλάσει λίγο τη διάθεση, αλλά παρόλα αυτά φαίνεται ότι θα μπορέσετε να τακτοποιήσετε τις όποιες υποχρεώσεις και να μπορέσετε να χαμογελάσετε μακριά από διάφορες αντιξότητες ή δυσκολίες. Στη συνέχεια βεβαίως να θυμάστε ότι αυτή η περίοδος είναι και μία περίοδος δικαίωσης ίσως σε μία σχέση. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Καρκίνου, οι γεννημένοι από τις 8 μέχρι τις 12 Ιουλίου, είσαστε οι πλέον τυχεροί της περίοδου αυτής, με τη μεγαλύτερη τύχη και δυνατότητα εξέλιξης. Πρέπει οπωσδήποτε να τολμήσετε να κάνετε κάτι καινούριο. Θεωρείται ένα διάστημα με πάρα πολλές ευκαιρίες, με πάρα πολλές δυνατότητες, ένα χρυσό διάστημα για εσάς, με πάρα πολλές προοπτικές σε θέματα αισθηματικών, προσωπικών στοιχείων, πραγμάτωση στόχων, τύχη, νέες σχέσεις, νέες επιθυμίες που γίνονται πραγματικότητα, σαν να αλλάζουν πάρα πολλά πράγματα τα οποία περιμένατε εδώ και καιρό, και θεωρείται μία περίοδος πάρα πολύ σημαντική, με πάρα πολύ σημαντικές εξελίξεις, με πάρα πολλά και σημαντικά γεγονότα, και γενικά θεωρώ ότι αυτό είναι ένα διάστημα το οποίο περιμένετε εδώ και καιρό για να δικαιωθείτε. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του Καρκίνου, οι γεννημένοι από τις 13 μέχρι και τις 17 Ιουλίου, δεν υπάρχουν συγκλονιστικά γεγονότα για εσάς αυτό το μήνα. Είναι πολύ πιο ξεκούραστα τα πράγματα το επόμενο χρονικό διάστημα, αλλά σίγουρα δείχνει ότι είναι μια περίοδος η οποία σας βοηθά είτε να πάτε ένα ταξιδάκι, είτε να προχωρήσετε σε κάποια επαγγελματικά σχέδια τα οποία περιμένατε εδώ και καιρό. Και να προχωρήσουμε και με το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του Καρκίνου, οι γεννημένοι από τις 18 του μήνα μέχρι το τέλος του ζωδίου. Για εσάς επιτέλους υπάρχουν ευκαιρίες και για να μπορέσετε να κάνετε μια καινούργια σχέση, αλλά κυρίως να μπορέσετε να διευρύνετε πράγματα τα οποία ήταν περιορισμένα εδώ και καιρό. Νέες επαγγελματικές προοπτικές, χαμόγελα. Το πρώτο 20ήμερο ειδικά του μήνα σας δίνει πολλές δυνατότητες εξέλιξης και επιτυχίας, σαν να έχετε μια φοβερή δυναμική, μια καινούργια πορεία για να μπορέσετε να πραγματοποιήσετε σκοπούς και στόχους και να μπορέσετε να δημιουργήσετε έτσι κάτι καινούργιο και κάτι ιδιαίτερα δημιουργικό. Αγαπημένοι μου φίλοι, όσοι ενδιαφέρεστε για θέματα σπουδών, το είπα και πιο πριν, 690 66 92 86, 211 01 29 488 το τηλέφωνο και info@astroinstitute.gr. Το Ινστιτούτο Αστρολογίας είναι εδώ και 8 χρόνια ανοιχτό. Ο ίδιος έχω μία εμπειρία από το 2003 στη διδασκαλία, με πάρα πολλές πολύ ωραίες στιγμές. Όσοι πραγματικά ενδιαφέρεστε να μάθετε και να μπορείτε να γλιτώσετε και τον εαυτό σας από παρατράγουδα, αλλά και τους δικούς σας ανθρώπους, ή ενδιαφέρεστε επαγγελματικά, επικοινωνήστε μαζί μου. Θα έχετε μια υπέροχη εμπειρία, αν μη τι άλλο θα περάσετε καλά για διάφορους λόγους. Που δεν θα πούμε τώρα όμως, γιατί έχω τις προβλέψεις, οπότε όσοι ενδιαφέρεστε για μαθήματα στείλτε μου μήνυμα και εμείς να πάμε στους παθιάριδες γοητευτικούς και αιμοβόρους λέοντες, τους γλυκούλιδες που έχουν ταλαιπωρηθεί και αυτοί αρκετά,
ήγηκε η ώρα για τα χαρούμενα. Φέτος είναι μία περίοδος που θα έχετε πολύ μεγάλες προοπτικές. Πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται με τα λιονταράκια. Οι λέοντες του πρώτου πενθημέρου, γεννημένοι μέχρι και τις 27 Ιουλίου, ίσως να έχετε έτσι μία απογοήτευση σε κάποια ζητήματα που θέλετε. Δεν είναι μεγάλη απογοήτευση, αλλά γενικά υπάρχουν πολλά πράγματα που ακυρώνονται αυτό το χρονικό διάστημα και δεν έχετε πάρα πολύ ιδιαίτερη διάθεση. Παρόλα αυτά είναι όμως μία περίοδος η οποία θα σας βοηθήσει στο να μπορέσετε να τακτοποιήσετε πάρα πολλά πράγματα τα οποία φαινόντουσαν περίεργα ή κάποιοι άνθρωποι δεν ξεκαθάριζαν τη θέση τους απέναντί σας. Έτσι λοιπόν τώρα ήρθε η στιγμή για ένα καινούριο ξεκίνημα, ήρθε η στιγμή για μια καινούρια πορεία, για μια καινούρια δυναμική. Θεωρώ ότι θα καταφέρετε να υπερβείτε πάρα πολλά εμπόδια, πάρα πολλές δύσκολες καταστάσεις. Είναι η στιγμή της δικής σας προσωπικής αναγνώρισης και επιτυχίας. Νιώθετε σίγουροι για τον εαυτό σας, νιώθετε ότι μπορείτε να καταφέρετε να κάνετε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα, αλλά ίσως κάποια πράγματα θα ακυρωθούν και θα σας χαλάσει η διάθεση αυτό το μήνα. Μπορεί να μην νιώθετε και πάρα πολύ καλά. Τουλάχιστον όμως έχετε την δυνατότητα να κάνετε νέες συνεργασίες με πολύ μεγάλες προοπτικές και μεγάλες δυνατότητες εξέλιξης. Αλλά ναι, κάποια πράγματα από τους στόχους σας μπορεί να σας στεναχωρήσουν, γιατί δεν θα μπορούν να εξελιχθούν όπως θα θέλετε και θα νιώσετε λίγο απογοητευμένοι. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Λέοντα, οι γεννημένοι από τις 28 Ιουλίου μέχρι τις 2 Αυγούστου, αν μη τι άλλο, ένα καινούριο πάθος, μια καινούρια σχέση, μια σημαντική επιτυχία σε ό,τι αφορά τα οικονομικά σας. Με κάποιον τρόπο κάποια πράγματα αρχίζουν και φαίνεται ότι λειτουργούν. Πιστεύω ακράδαντα ότι είσαστε από τους κερδισμένους σε θέματα αισθηματικών θεμάτων. Μια πολυπόθητη συνεργασία η οποία θα έχετε την δυνατότητα να μπορέσει να γίνει πραγματικότητα και μια φοβερή δυναμική η οποία θα σας κάνει να μπορείτε να χαμογελάσετε και να μπορέσετε να επιτύχετε τους στόχους σας. Και γι' αυτό και επιμένω πάντα για τα πενθήμερα. Το δεκαήμερο μπορεί να ξεγελάσει πολύ. Βλέπετε το πρώτο μισό του πρώτου δεκαημέρου του Λέοντα είναι δύσκολα με απογοήτευση σε στόχους. Το δεύτερο πενθήμερο του Λέοντα μπροστά σε σημαντικές προοπτικές επιτυχίες που πραγματικά θα σας κάνουν να χαμογελάσετε και να μπορέσετε να πραγματοποιήσετε πάρα πολλά πράγματα που έχετε βάλει στο μυαλό σας. Είναι μια φοβερή προοπτική αυτή για εσάς, η οποία οδηγεί σε μια τελικά ολική εξέλιξη προς κάτι καλύτερο, ειδικά στο τελευταίο δεκαήμερο του μήνα. Να προχωρήσουμε με το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου. Συγγνώμη. Με το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του Λέοντα, γεννημένοι από τις 3 μέχρι και τις 7 Αυγούστου. Νομίζω ότι για εσάς είναι μια περίοδος όπου ελαμβάνετε επιτέλους κάποια χρήματα τα οποία περιμένατε εδώ και καιρό, σαν να υπάρχει επιτέλους μια πολύ μεγάλη δικαίωση σε κάποια πράγματα τα οποία περιμένατε. Ήρθε η στιγμή της δικής σας προσωπικής επιτυχίας. Θεωρώ ότι είναι ένα διάστημα το οποίο θα έχετε και αυξημένα έξοδα, αλλά τουλάχιστον όπως έχουμε τα αυξημένα έξοδα, έχουμε και αυξημένα έσοδα. Οπότε τουλάχιστον νιώθετε ότι υπάρχουν πολύ ωραίες προοπτικές, πολύ ωραίες δυναμικές εξελίξεις, αλλά μονίμως με τα χρήματα έρχονται χρήματα, φεύγουν χρήματα, δεν σας αφήνει αυτό να ερεμήσετε και νιώθετε λίγο περιορισμένοι ή ταλαιπωρημένοι σε κάποια πράγματα. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Λέοντα είναι μια περίοδος δικαίωσης και επιτυχίας σε πάρα πολλά επίπεδα. Νομίζω το περιμένετε εδώ και καιρό. Ήρθε λοιπόν η στιγμή επιτέλους για αρκετούς Λέοντες του τετάρτου πενθημέρου. 8 με 12 Αυγούστου έχετε γεννηθεί. Είτε εργασιακά να έχετε μια σημαντική επιτυχία και αναγνώριση, είτε να μπορέσετε ψυχολογικά να πατήσετε καλύτερα στα πόδια σας και να μπορέσετε να επιτύχετε πράγματα τα οποία περιμένετε εδώ και καιρό, είτε θα μπορέσετε να ανακαλύψετε πράγματα τα οποία ήταν μυστικά από εσάς, τα οποία θα σας βοηθήσουν στο να μπορέσετε να διεκδικήσετε κάτι καινούριο. Με κάποιον τρόπο βγαίνετε νικητές. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του Λέοντα, οι γεννημένοι από τις 13 μέχρι και τις 18 το μεσημεράκι του Αυγούστου, δεν έχουμε συγκλονιστικά γεγονότα για εσάς, όμως έχονται λίγα μικρά ποσά
στα χεράκια σας, τα οποία σας βοηθάνε στο να μπορέσετε να αντιμετωπίσετε κάποιες δύσκολες καταστάσεις ή τέλος πάντων κάποια ποσά τα οποία περιμένετε καιρό, και αυτό θα σας βοηθήσει λίγο να πάρετε μια μεγάλη ανάσα. Τέλος, το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του Λέοντα, οι γεννημένοι μέχρι και το τέλος του ζωδίου του Λέοντα, από τις 18 το μεσημεράκι μέχρι το τέλος του, μια σημαντική επιτέλους επαγγελματική επιτυχία. Είναι η στιγμή την οποία περιμένετε εδώ και καιρό για να μπορέσετε οικονομικά και επαγγελματικά να πάρετε τα πάνω σας. Σας ευνοεί επιτέλους, αφότου σας τσουρομαδίσει ο Φεβρουάριος που σας επηρεάζει ιδιαίτερα δύσκολα. Έρχεται ο Μάρτιος και σας δίνει ένα πολύ σημαντικό χαμόγελο και μπορείτε τελικά να καλύψετε πολλά κενά από τις δυσκολίες του Φεβρουαρίου, που δυστυχώς θα είναι αρκετές, τις έχουμε συζητήσει στην προηγούμενη εκπομπή, μπορείτε να τις ακούσετε σε επανάληψη. Έχετε λοιπόν μια καινούργια πορεία που σας επιτρέπει να μπορείτε να πάρετε μια πολύ μεγάλη ανάσα. Και να συνεχίσουμε με το ζώδιο της Παρθένου. Η Παρθένος του πρώτου πενθημέρου μέχρι και τις 28 μέχρι τις 28 Αυγούστου, όσοι έχετε γεννηθεί, σοβαρότατες οικονομικές απώλειες και οικονομικά προβλήματα για εσάς το επόμενο χρονικό διάστημα δεν είναι ιδιαίτερα εύκολο. Υπάρχουν αρκετές πιέσεις και εντάσεις που θα πρέπει να διαχειριστείτε. Γενικότερα θεωρείται μια περίοδος οικονομικής εκροής με πάρα πολλά θέματα. Προσοχή πάρα πολύ και στην αυτοπεποίθησή σας. Δεν θεωρείται ένα εύκολο διάστημα αυτό. Θεωρείται ένα διάστημα το οποίο λίγο σας ταράσει λίγο την καθημερινότητά σας και τη ζωή σας, δεν επιτρέπει πάρα πολλές κινήσεις, οπότε καταλαβαίνετε ότι χρειάζεται λίγο περισσότερο προσοχή. Όμως φαίνεται ότι θα το διαχειριστείτε. Η αλήθεια όμως είναι ότι υπάρχουν αρκετές πιέσεις στα οικονομικά, οι οποίες θα σας βγάλουν εκτός προγράμματος και χρειάζεται προσοχή και σε υπογραφές. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου της Παρθένου, από τις 29 του Αυγούστου μέχρι τις 2 της Παρθένου, όσοι είσαστε γεννημένοι, σε τελείως διαφορετική δυναμική, μια σημαντική εργασιακή επιτυχία έχετε επιτέλους στη ζωή σας, που θα σας βοηθήσει να σας επιστραφούν κιόλας χρήματα, τα οποία περιμένατε εδώ και καιρό. Αυτό είναι μια ιδιαίτερα βοηθητική περίοδος, μια περίοδος που σας κάνει να νιώσετε πολύ πιο άνετα και πολύ πιο αποτελεσματικά σε κάποια ζητήματα. Είναι μια φάση η οποία σας δημιουργεί αυτό που λέμε την ευχάριστη αυτή προοπτική για επιτυχία και εξέλιξη από εδώ και στο εξής. Περνάτε και καλά γιατί έρχονται χρήματα, η δουλειά πηγαίνει καλύτερα. Καμία σχέση, όπως βλέπετε, το δεύτερο πενθήμερο. Θα έχετε φοβερές δυνατότητες. Πάμε να δούμε τι γίνεται με το τρίτο πενθήμερο όμως του ζωδίου της Παρθένου, 3 με 7 Σεπτεμβρίου όσοι έχετε γεννηθεί. Η έκλειψη συμβαίνει ακριβώς επάνω σας, μοιραίες σχέσεις και επιθυμίες έρχονται στη ζωή σας. Η περίοδος όμως αυτή ταυτόχρονα είναι και μια περίοδος λίγο εντάσεων. Εκεί ακριβώς θα πρέπει να δώσετε λίγο περισσότερο προσοχή στις νέες διαπροσωπικές επαφές που μπορεί να υπάρξουν, γιατί μπορεί να παρουσιαστούν κάποια προβλήματα ή κάποια θέματα τα οποία θα πρέπει να κινηθείτε λίγο πιο έξυπνα στη ζωή σας. Η περίοδος αυτή είναι μια περίοδος εξέλιξης σίγουρα, αλλά ταυτόχρονα γνωρίζετε και περίεργους ανθρώπους και εκεί στα διαπροσωπικά σας μπορεί να γίνουν διάφορα μπερδέματα. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου της Παρθένου, από τις 8 μέχρι τις 12 Σεπτέμβρη όσοι έχετε γεννηθεί, αν μη τι άλλο για εσάς, είναι μια περίοδος απίστευτα σημαντικής επιτυχίας και εξέλιξης. Ευνοείστε για επανασυνδέσεις, για να κάνετε νέες γνωριμίες, να κάνετε νέες επαφές. Ο έρωτας σας χτυπάει την πόρτα, γίνεστε τρομερά δημιουργικοί. Είναι ένα πολύ καλό διάστημα για όσους είναι γεννημένοι 8 με 12 Σεπτέμβρη, σαν να παίρνετε επιτέλους ξανά πίσω το χαμένο χαμόγελό σας. Ένα πολύ ωραίο διάστημα που σας επιτρέπει να δημιουργήσετε, να κατακτήσετε, να προχωρήσετε, να δημιουργήσετε και τελικά να υπερβείτε πάρα πολλά και σημαντικά εμπόδια. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου της Παρθένου, σίγουρα γεννημένοι από τις 13 μέχρι τις 18 το μεσημεράκι, γεννημένοι Παρθένοι. Για εσάς η περίοδος αυτή είναι μια περίοδος η οποία δεν έχει πολύ σημαντικά γεγονότα, μικρές όμως ευκαιριούλες συνεργασίας με κάποιους ανθρώπους ή λίγο φλερτ που θα σας ανανεώσει αισθηματικά, θα είναι πολύ βοηθητικό και θα σας φτιάξει αρκετά τη διάθεση. Και να προχωρήσουμε και με το τελευταίο πενθήμερο του ζωδίου της Παρθένου, όσοι είστε γεννημένοι από τις 18 το μεσημεράκι μέχρι το τέλος του ζωδίου, θα έχετε επιτέλους μια σημαντική πραγμάτωση ενός σκοπού και στόχου, ενώ μια καινούρια σχέση
θα μπορούσε να σας συναρπάσει και να σας κάνει να νιώσετε πάρα πολύ όμορφα, έτσι ώστε να ανανεωθείτε και να κάνετε ένα καινούριο βήμα επιτέλους στη ζωή σας μετά από μια καντεμοσαυρίαση αρκετού χρονικού διαστήματος, τα λέμε και αυτά. Προσπαθώ κάποιες φορές να χρησιμοποιώ κάποιες λέξεις αδόκιμες για να μπορείτε και να βγαίνετε και εσείς από την πολλή ένταση. Είσαστε ένα από τα χειρότερα, από τα πιο άτυχα πενθήμερα του 2025. Επιτέλους, για πρώτη φορά ο Μάρτιος του 2026 σας δίνει ένα πολύ μεγάλο χαμόγελο και μπορείτε να περιμένετε πολύ ευχάριστα πράγματα. Να πάμε σιγά σιγά στα επόμενα 6 ζώδια. Πριν πάμε σε αυτά, να κάνουμε μια επενθύμηση, γιατί αυτό είναι το μόνο που μας βοηθά να μπορέσουμε να γίνουμε πιο δυνατοί. Όσοι ενδιαφέρεστε να ακούτε λοιπόν τα βιντεάκια μας, πατήστε στο YouTube την εγγραφή, το subscribe δηλαδή, και δίπλα το κουδουνάκι για να μπορείτε να λαμβάνετε τις ενημερώσεις. Αν θέλετε, πατήστε και ένα like στο βιντεάκι και κάντε μας μια κοινοποίηση. Το ίδιο ακριβώς και για το ζώδιο, για το Facebook. Όσοι μας παρακολουθείτε, κάντε follow, καρδούλα και κοινοποίηση. Και βεβαίως και στο TikTok, όσοι θέλετε, μας κάνετε καρδουλίτσες, και βεβαίως ακολουθήστε το κανάλι μας και κοινοποιήστε το βιντεάκι για να το μάθουν κι άλλοι. Και να προχωρήσουμε εμείς και με τα υπόλοιπα ζώδια και να δούμε βεβαίως τι γίνεται με το ζώδιο του Ζυγού. Έχουμε τους Ζυγούς του πρώτου πενθημέρου που είναι γεννημένοι μέχρι τις 28 Σεπτέμβρη. Για εσάς προφανώς τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Είσαστε πάνω ακριβώς στο μάτι του κυκλώνα. Θεωρείται μια ιδιαίτερα δύσκολη συνθήκη αυτή για εσάς. Δεν είναι καθόλου εύκολα τα πράγματα αυτό το χρονικό διάστημα. Θα περάσετε από κάποιες ιδιαίτερα δύσκολες συνθήκες στις διαπροσωπικές σας σχέσεις, με απογοητεύσεις εκεί στις υπάρχουσες σχέσεις σας, προβλήματα στη δουλειά σας, ίσως και δυσκολίες σε κάποιους άλλους τομείς. Γενικότερα θεωρείται ένας μήνας που θα πρέπει να παίξετε λίγο Survivor. Θα το αντιμετωπίσετε όλο αυτό, αλλά σίγουρα θα μπορούσατε να κινηθείτε πολύ πιο έξυπνα ή πολύ πιο δημιουργικά. Η περίοδος αυτή χαρακτηρίζεται από κάποιες ιδιαίτερα μεγάλες αντιξιότητες, χρειάζεται λίγο περισσότερο προσοχή και βέβαια μέσα στο επόμενο διάστημα θα πρέπει να προσέξετε πάρα πολύ και τις συνεργασίες σας, γιατί και εκεί ακριβώς μπορεί να υπάρξουν κάποιες δύσκολες συνθήκες. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Ζυγού, από τις 29 Σεπτέμβρη μέχρι τις 2 του Οκτώβρη, όσοι έχετε γεννηθεί, θα έχετε έναν μοιραίο έρωτα που μπορεί να σας αναστατώσει, ενώ ταυτόχρονα στην εργασία σας θα υπάρξουν πολύ καλά αποτελέσματα. Θεωρώ ότι το τρίτο δεκαήμερο του μήνα είναι τρομερά λυτρωτικό, σαν να κάνετε πολλά ενδιαφέροντα και καινούργια πράγματα στη ζωή σας, σαν να προχωράτε δημιουργικά προς νέους στόχους, σαν να έχετε μια καινούργια προοπτική, μια καινούργια ευκαιρία, την οποία περιμένατε εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα για να πραγματοποιήσετε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Είναι πραγματικά η στιγμή της δικής σας επιτυχίας, της δικής σας εξέλιξης. Νιώθετε πολύ δυνατά, πολύ όμορφα, και νομίζω ότι είναι η στιγμή της δικαίωσής σας επιτέλους για πολύ σημαντικά πράγματα που σας είχαν ταλαιπωρήσει. Το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του Ζυγού, από τις 3 μέχρι τις 7 Ιουλίου, από τη μία η έκλειψη ίσως εργασιακά να σας ταράξει, σε συνέχεια θα σας φέρει σημαντικές όμως εργασιακές επιτυχίες. Προσοχή μόνο για μικροατυχήματα στο χώρο της εργασίας που μπορεί λίγο να σας πιέσουν κατά το δεύτερο δεκαήμερο του μήνα. Κατά τα άλλα νιώθετε πολύ πιο δυνατοί, με μεγαλύτερη όρεξη για να επιτύχετε αυτά που θέλετε, και σαν να κλείνει επιτέλους μια πολύ δύσκολη κατάσταση, ένα εμπόδιο το οποίο σας είχε προβληματίσει εδώ και αρκετό καιρό. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Ζυγού, από τις 8 μέχρι τις 12 του Οκτώβρη όσοι έχετε γεννηθεί, υπέροχο διάστημα επαγγελματικής επιτυχίας, αναγνώρισης, εργασιακών νέων συνθηκών, νέων σχέσεων, σε τελείως διαφορετικό μοτίβο από άλλα πενθήμερα. Το τέταρτο πενθήμερο του Σκορπιού, 8 με 12 του Οκτώβρη όσοι είσαστε γεννημένοι, σαν να μπορείτε επιτέλους να δικαιώνεστε για όλα αυτά τα οποία περάσατε. Μία περίοδος επιτυχίας, αναγνώρισης, εξέλιξης. Είναι μία στιγμή εργασιακής επίτευξης, και βέβαια και στις διαπροσωπικές σας σχέσεις τα πράγματα θα πάνε όλο ένα και καλύτερα, φτιάχνοντάς σας με αρκετό τρόπο τελικά τη διάθεση και επιτυγχάνοντας στόχους. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του Ζυγού, οι γεννημένοι από τις 13 μέχρι τις 18 το μεσημεράκι του Οκτώβρη, σίγουρα για εσάς δεν έχουμε πάρα πολύ συγκλονιστικές εξελίξεις, όμως είναι ένα καλό διάστημα γιατί σας επιτρέπει στο να μπορείτε εργασιακά
να έχετε κάποιες ευχάριστες στιγμές και ίσως κάποιος άνθρωπος ο οποίος σας παρακολουθεί να βλέπει ότι έχετε ταλέντο και να υπάρχει μια σταδιακή εξέλιξη στα εργασιακά. Τέλος, το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του Ζυγού, η γεννημένη τους 18 το μεσημεράκι μέχρι το τέλος του ζωδίου, είναι επιτέλους για εσάς μια περίοδος όπου σας βοηθά να λάβετε κάποια χρήματα από δικαστήρια ή από τράπεζα ή με κάποιον τρόπο να περιμένετε να έχετε μια πολύ σημαντική εξέλιξη σε θέματα δουλειάς, κάτι το οποίο θα σας βοηθήσει να λυτρωθείτε από πάγιες δυσκολίες, από πάγιες και δύσκολες καταστάσεις και γενικά είναι σαν να μπορείτε, αυτό που λέμε, να πάρετε μια πολύ μεγάλη ανάσα, μια πολύ μεγάλη επιτυχία την οποία περιμένατε καιρό και θα σας βοηθήσει αυτή η περίοδος να δικαιωθείτε ύστερα από πάρα πολύ δύσκολες εμπειρίες. Περάσετε πολύ δύσκολες εμπειρίες εσείς στη δουλειά σας. Και να προχωρήσουμε σιγά σιγά με το ζώδιο του Σκορπιού. Οι Σκορπιοί του πρώτου πενθημέρου από τις 24 μέχρι τις 28 του Οκτώβρη, όσοι έχετε γεννηθεί, λίγο προσοχή σε θέματα υπερκόπωσης, ενώ μέσα στο χώρο της εργασίας θα επικρατεί μία βαβέλ, μία ιδιαίτερα δύσκολη κατάσταση, δεν είναι μία περίοδος πάρα πολύ εύκολη, γενικότερα θα νιώσετε αρκετά πιεσμένοι και ταλαιπωρημένοι από τη συμπεριφορά κάποιων ανθρώπων, σαν να μην μπορείτε να συνεννοηθείτε με κάποιους ανθρώπους ή σαν κάποιοι άνθρωποι να είναι λίγο παραπάνω τοξικοί. Αυτό θα σας κουράσει και θα σας φτάσει στα άκρα, ενώ προσοχή σε ιώσεις, γιατί μπορεί να αρρωσταίνετε μονίμως και να περάσετε ένα μήνα μονίμως σε θέματα ασθενειών που δεν είναι σοβαρά, αλλά θα σας ταλαιπωρήσει επί της καθημερινότητας. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Σκορπιού, από τις 29 του Οκτώβρη μέχρι τις 2 του Νοέμβρη όσοι έχετε γεννηθεί, σημαντικότατες οι επιτυχίες στα επαγγελματικά σας στο τέλος του μήνα, ενώ την ίδια στιγμή εργασιακά δικαιώνεστε για κάτι το οποίο περιμένατε καιρό. Είναι και μια περίοδος η οποία σας βοηθά να επαναπροσεγγίσετε κάποιες νοημίες ή κάποιες σχέσεις τις οποίες θέλατε και γενικότερα φαίνεται ότι υπάρχει και ευκαιρία ίσως κάποιων επανασυνδέσεων. Το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του Σκορπιού, γεννημένοι από τις 3 μέχρι τις 7 Νοεμβρίου, καλό διάστημα αυτό για να γνωρίσετε μια καινούργια σχέση και να παθιαστείτε. Με τα παιδιά σας όμως μπορεί να έχετε κάποιες εντάσεις και συγκρούσεις που δεν θα σας επιτρέψουν στο να μπορείτε να χαλαρώσετε. Θεωρείτε όμως ότι είναι ένα διάστημα πολύ σημαντικών προοπτικών και εξελίξεων, ένα διάστημα επιτυχίας, ένα διάστημα σημαντικής εξέλιξης, μακριά από ταλαιπωρίες, αλλά όπως είπαμε λίγο προσοχή στη σχέση με τα παιδιά. Κατά τα άλλα, πάθη, νέες σχέσεις, επιθυμίες, όνειρα που γίνονται πραγματικότητα, θεωρείται μια πολύ καλή στιγμή για τον ερωτικό σας τομέα. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Σκορπιού, οι γεννημένοι από τις 8 μέχρι και τις 12 του Νοέμβρη, μια καταπληκτική περίοδος αυτή για εσάς. Υπέροχο το διάστημα αυτό για να πραγματοποιήσετε στόχους, να ερωτευτείτε, να κάνετε ταξίδια, να πραγματοποιήσετε πράγματα που έχετε βάλει στο μυαλό σας, για τεκνοποίηση, επιτέλους η τύχη είναι με το μέρος σας. Έρωτας, τεκνοποίηση, αγάπη, δημιουργικότητα, πραγματοποίηση στόχων, σπουδές, ταξίδια, υπέροχες στιγμές για το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Σκορπιού, το οποίο μπορεί να περιμένει μια σημαντικότατη ανάπτυξη αυτό το μήνα. Θεωρείται ένας από τους καλύτερους μήνες για εσάς για το 2026. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του Σκορπιού, οι γεννημένοι από τις 13 μέχρι τις 17 Νοεμβρίου, μπορεί να έχετε λίγο πιο ήσυχο μήνα, δεν θα λείψουν όμως και για εσάς κάποιες ευχάριστες στιγμές, λίγο περισσότερο φλερτ και γενικότερα μια πολύ καλή διάθεση με τους δικούς σας ανθρώπους, η οποία θα σας κάνει να περάσετε πολύ πιο όμορφα και πολύ πιο άνετα από ό,τι τον τελευταίο καιρό. Και να κλείσουμε βεβαίως και με το τελευταίο πενθήμερο του ζωδίου του Σκορπιού, γεννημένοι από τις 18 Νοεμβρίου μέχρι το τέλος του Σκορπιού. Σίγουρα μια περίοδος όπου μια καινούργια σχέση θα μπορούσε να γίνει πραγματικότητα, ευνοείστε τρομερά στον έρωτα, έχετε και δυνατότητα επανασυνδέσεων, έχετε και δυνατότητα νέων γνωριμιών, μια καινούργια σχέση, κάτι πολύ όμορφο. Ενώ ο Φεβρουάριος είναι η κόλαση ίδια, ο Μάρτιος έρχεται και σας βοηθά να χαμογελάσετε και να περάσετε υπέροχα. Θεωρείται λοιπόν ένας υπέροχος μήνας αυτός για εσάς, με ωραίες προοπτικές, με δυνατότητες εξέλιξης, με πραγμάτωση στόχων, με έρωτες, γνωριμίες, συνεργασίες. Θα μπορέσετε να χαμογελάσετε και να περάσετε πάρα πολύ καλά. Εκμεταλλευτείτε αυτή την ευκαιρία που σας δίνει ο Μάρτιος να πάρετε τη ρεβάνς από έναν πάρα πολύ δύσκολο Φεβρουάριο. Το βλέπετε ήδη, δεν περιμένετε εμένα.
Και να προχωρήσουμε και στο ζώδιο του τοξότη. Μην ξεχνάτε, αγαπημένοι μου φίλοι, πριν πάμε να δούμε τα τελευταία 4 ζώδια, κάνουμε καινούργιες εγγραφές για το τμήμα αστρολογίας στο Ινστιτούτο. Όσοι ενδιαφέρεστε για μαθήματα, επικοινωνήστε μαζί μας στο 690 66 90 286 είτε στο 211 01 29 488. Οπότε και βεβαίως όσοι θέλετε και στο info@astroinstitute.gr. Το τηλέφωνο μου λες, θα το γράψω να το έξω λοιπόν το τηλέφωνο για να μπορείτε να το βρείτε σε επανάληψη. Ξεκινάμε τον Μάρτιο και πάμε να δούμε τα τελευταία 4 ζώδια. Έχουμε λοιπόν τα τοξοτάκια μας. Να αλλάξω μόνο τη φάση από κάτω. Τοξότες του πρώτου πενθημέρου από τις αρχές του ζωδίου μέχρι τις 27 Νοεμβρίου. Όσοι είσαστε γεννημένοι, για εσάς είναι μια περίοδος ίσως ερωτικών απογοητεύσεων, ενώ προσέξτε πάρα πολύ την απομάκρυνση από κάποιους δικούς σας ανθρώπους στα εργασιακά σας, ίσως και από τα παιδιά σας. Γενικότερα σαν να φεύγει λίγο το χαμόγελό σας, σαν να υπάρχει ένας περιορισμός ή μια δυσκολία σε κάποια πράγματα, σαν να νιώθετε λίγο περιορισμένοι, σαν να μην κάθονται κάποια πράγματα έτσι όπως θα θέλατε, σαν να υπάρχει γενικότερα αυτό που λέμε μία δυσκολία, μία πίεση. Όμως θεωρώ ότι είναι το κατάλληλο διάστημα αυτό για αρκετούς από εσάς για να μπορέσετε τελικά να επιτύχετε κάποιους στόχους σας μέσα από δύσκολες καταστάσεις. Δηλαδή μέσα από όλες αυτές τις ταραχές, μέσα από αυτές τις δυσκολίες, μέσα από αυτά τα προβλήματα, τελικά θα μπορέσετε να βγείτε νικητές και θα μπορέσετε να διεκδικήσετε κι εσείς μια καινούρια θέση από εδώ και πέρα στη ζωή σας. Περίοδος η οποία σας λυτρώνει λοιπόν και σας βοηθά να προχωρήσετε, αλλά μέσα από διάφορες εντάσεις και μέσα από διάφορες δυσκολίες τελικά θα βγείτε νικητές. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του τοξότη, 28 Νοεμβρίου μέχρι 2 Δεκέμβρη όσοι έχετε γεννηθεί, οι τελευταίες 10 μέρες του μήνα σας βοηθάνε να μπορέσετε να δικαιωθείτε με νέα συμβόλαια και ταξίδια, τα οποία θα σας βοηθήσουν περαιτέρω στους επαγγελματικούς σας στόχους. Θεωρείται ένα διάστημα ιδιαίτερα σημαντικό για να μπορέσετε να πετύχετε τη λεγόμενη αυτοπραγμάτωσή σας, να δημιουργήσετε ένα καινούριο στόχο, να επιτύχετε κάποια πράγματα τα οποία θέλατε εδώ και καιρό. Είναι σαν να υπάρχει η δικαίωση, είναι σαν να υπάρχει η επιτυχία, η εξέλιξη που περιμένατε εδώ και καιρό, η δικαιοσύνη να έχετε επιτέλους στη ζωή σας και γενικότερα θα νιώσετε ότι υπάρχουν αυτό που λέμε επιτέλους ευχάριστα γεγονότα στη ζωή σας, νέες προοπτικές, νέες εξελίξεις, νέες δυνατότητες. Είναι σαν να λυτρώνεστε από κάποια πολύ δύσκολα κομμάτια και να μπορείτε τελικά να ξεφύγετε. Πάμε να δούμε τι γίνεται με το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του τοξότη, 3 με 7 Δεκέμβρη όσοι έχετε γεννηθεί. Η έκλειψη σας ταράζει σε θέματα προσωπικά. Μέσα το σπίτι σας μπορεί να έχει κάποιες δυσκολίες ή κάποια προβλήματα και γενικότερα θα έχετε εντάσεις στην οικία σας. Από την άλλη όμως επαγγελματικά υπάρχουν καινούργιες προοπτικές, φανταστικές δυνατότητες εξέλιξης σε θέματα προσωπικών και ιδιαίτερα δύσκολων κομματιών που ίσως σας είχαν οδηγήσει σε αδιέξοδες καταστάσεις. Θεωρώ ότι είναι ένα διάστημα που θα μπορέσετε να επιτύχετε πολλούς από τους στόχους σας, θα μπορέσετε να διευρύνετε τους οριζοντές σας, θα μπορέσετε να πραγματοποιήσετε όνειρά σας, αλλά κυρίως τα επαγγελματικά. Το σπίτι και οι σχέσεις με την οικογένεια θα είναι πάρα πολύ τεταμένες και πάρα πολύ δύσκολες. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του τοξότη, από τις 8 μέχρι τις 12 του Δεκέμβρη όσοι έχετε γεννηθεί, είναι μια περίοδος απίστευτης οικονομικής ανόδου, επίσης επιτυχία σε κληρονομικά ζητήματα, νέες προοπτικές σε ό,τι αφορά χρήματα τρίτων, νέες προοπτικές σε ό,τι αφορά τη δουλειά σας, νέες προοπτικές σε ό,τι αφορά το σπίτι σας, νέες προοπτικές σε ό,τι αφορά γενικότερα τη ζωή σας. Είναι τώρα ένα διάστημα καινούριων επιτυχιών, καινούριων ευκαιριών στα οικονομικά και επιτέλους νιώθετε ότι φεύγετε από αδιέξοδες καταστάσεις σε διάφορα οικονομικά θέματα τα οποία σας είχαν τελικά ταλαιπωρήσει. Έχοντας λοιπόν χρήματα στην τσέπη σας, νιώθετε πολύ πιο άνετα και νιώθετε ότι ίσως και μια αγοραπολισία κινήτων προχωρά και μπορείτε να πάρετε τα πάνω σας. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του τοξότη,
από τις 13 μέχρι τις 17 το μεσημεράκι όσοι είστε γεννημένοι, η περίοδος αυτή για εσάς είναι περισσότερο αδιάφορη, όμως τουλάχιστον και εσείς έχετε κάποιες ευκαιρίες για να λυτρωθείτε σε θέματα οικείας με κάποιες αγοραπολισίες ή κάποια χρήματα έχονται στην τσέπη σας και νιώθετε πιο άνετα. Τέλος, οι γεννημένοι από τις 17 το μεσημεράκι μέχρι και το τέλος του ζωδίου του τοξότη, είναι επιτέλους η στιγμή της εργασιακής σας λύτρωσης. Αν δεν έχετε δουλειά θα βρείτε μια νέα εργασία. Αν είσαστε πιεσμένοι σε θέματα καθημερινότητας θα νιώθετε πολύ καλύτερα και είναι σαν να φεύγει ένα πολύ σημαντικό άγχος, μια πολύ σημαντική πίεση αυτό το διάστημα, κάτι το οποίο σας είχε ταλαιπωρήσει, κάτι το οποίο σας είχε κουράσει και επιτέλους υπάρχουν καινούριες προοπτικές. Και να κλείσουμε βεβαίως και με το τελευταία 3 ζώδιά μας, Αιγόκεροι, Κυδροχόοι και Ιχθύες. Μην ξεχνάτε ζουζούνια μου να μου πατάτε μία εγγραφούλα, δεν είναι τίποτα, πατάτε ένα κλικ και χάνετε και μία θερμίδα. Πατάμε λοιπόν subscribe στο κανάλι μας στο YouTube, πατάμε και το κουδουνάκι δίπλα για να ενημερωνόμαστε, χτυπήστε και ένα like, 3 κλικ, 3 θερμίδες, τι άλλο θέλετε. Και γράψτε μας όμως και από κάτω τι γίνεται. Μία κοινοποίηση πάντα είναι γλυκούλα. Το ίδιο και στο Facebook, κάντε μας follow στη σελίδα μας. Έχουμε πάρα πολύ σημαντικές ειδήσεις για τους επόμενους μήνες, πιστέψτε με. Και βεβαίως ρίξτε και μία καρδούλα, γιατί μπορείτε να ρίξετε μία καρδούλα στο Facebook. Μην είστε λιπόψυχοι και κακόμοιροι. Μην μου βάζετε μόνο like, αφού μπορείτε να βάλετε καρδούλα στο Facebook. Μην είστε τόσο δύσμηροι και κακόμοιροι, πατήστε καρδουλίτσα. Μην είστε στενάχωροι άνθρωποι, καρδούλα, έτσι να πάρουμε λίγο τα πάνω μας. Να νιώσω κι εγώ λίγο πιο ζουζούνος, έτσι να πάρω τα θετικά vibes. Και βέβαια κοινοποίηση. Το ίδιο και στο TikTok, κάντε μας καρδουλίτσες, βλέπω μου βάζετε καρδουλίτσες, έτσι να πάρω κι εγώ τα πάνω μου και βέβαια ακολουθήστε μας στο προφίλ μου στο TikTok. Πάμε να δούμε όμως τι γίνεται, γιατί περιμένουν πάρα πολύ κόσμος εδώ και βεβαίως έχουμε το ζώδιο του Αιγόκερο για να δούμε τι γίνεται. Το πρώτο πενθήμερο του Αιγόκερο, οι γεννημένοι από τις 22 του μήνα μέχρι τις 26 του Δεκέμβρη, καταλαβαίνετε ότι είσαστε έτσι σε μια κατάσταση λίγο πιο πιεστική. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα σε θέματα που αφορούν το σπίτι, δυσκολίες σε οικογενειακά ζητήματα, βλάβες μέσα στο σπίτι ή κάποια προβλήματα σε θέματα καριέρας, που όμως τα θέματα καριέρας είναι διαχειρίσιμα. Σίγουρα το επόμενο διάστημα θεωρείται ότι είναι ένα διάστημα το οποίο σας είχε ίσως ταλαιπωρήσει, σας είχε αγχώσει, σας είχε οδηγήσει σε κάποια διέξοδα. Τώρα αυτός ο μήνας είναι πάρα πολύ δύσκολος και θα πρέπει να κάνετε αρκετά μεγάλη υπομονή. Πώς περνά? Με μεγαλύτερη ανθεκτικότητα. Δεν μπορώ να πω ψέματα ότι θα το διαχειριστείτε εύκολα, θα το διαχειριστείτε με πάρα πολύ μεγάλη πίεση αυτό το διάστημα. Χρειάζεται πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, όμως αν μη τι άλλο θεωρώ ότι μέσα στο επόμενο διάστημα αρκετοί Αιγόκεροι του πρώτου δεκαημέρου κλείνετε τους τοξικούς ανθρώπους για να μπορέσετε πια αυτή τη χρονιά να κάνετε αυτό το ξεκίνημα που σας αξίζει. Οπότε ναι, μπορεί να υπάρχουν προβλήματα, αλλά τελικά όλο αυτό θα σας οδηγήσει σε μία δικαίωση. Άρα ταλαιπωρηθείτε τώρα αυτό το μήνα που ταλαιπωρήσετε, αλλά τα πράγματα θα πάνε καλύτερα στη συνέχεια. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Αιγόκερου σε τελείως διαφορετικά vibes, γι' αυτό και επιμένω για πενθήμερα όταν μιλάω για το μήνα ειδικά. 27 Δεκεμβρίου με τέλη Δεκέμβριο όσοι έχετε γεννηθεί, μπροστά σας μία οικονομική άνθηση και επιτυχία που θα γίνει από νέες βάσεις, ίσως και μία αγοραπολισία και εσείς ακινήτων, ειδικά αν είσαστε μεσίτες θα έχετε μία σημαντική εξέλιξη, ενώ και εργασιακά χαμογελάτε και παίρνετε επιτέλους τα πάνω σας. Οπότε και δικαιώνεστε για τις οικονομικές σας επιλογές και νιώθετε επιτέλους ότι έχονται χρήματα που θα σας βοηθήσουν στο να μπορέσετε να πείτε ότι κάνετε αυτό το νέο και σημαντικό ξεκίνημα. Έχουμε μετέπειτα το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του Αιγόκερο, οι γεννημένοι από τη 1 μέχρι τις 5 Ιανουαρίου. Αν μη τι άλλο για εσάς, αυτή η έκλειψη σας βοηθά να μπορέσετε να κλείσετε δύσκολα κεφάλαια με συγγενείς, ενώ βεβαίως ταυτόχρονα είναι και μια στιγμή που σας λυτρώνει σε ό,τι αφορά νέες προοπτικές στη δουλειά.
Ναι, μπορεί να έχετε λίγο το χαλασμένο τηλέφωνο με κάποιους δικούς σας ανθρώπους ή αν έχετε προβλήματα με αδέλφια, αυτά να κλιμακωθούν περισσότερο αυτό το μήνα. Τουλάχιστον όμως οι υπόλοιποι τομείς της ζωής σας προχωράνε με πάρα πολύ γοργό ρυθμό, νιώθετε πάρα πολύ δημιουργικοί και μπορείτε τελικά να περιμένετε ότι η επιτυχία έρχεται παρά τις όποιες αντιξότητες με το ευρύτερο οικογενειακό σας περιβάλλον. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του εγώκερο, 6 με 10 Ιανουαρίου, όσοι έχετε γεννηθεί, θεωρώ ότι είναι ο μήνας σας. Σας παρακαλώ, κινηθείτε. Επιτυχίες στον έρωτα, νέες συνεργασίες, χρήματα που έχονται στην τσέπη σας, ωραίες φιλικές σχέσεις, ταξιδάκια, ωραίες εμπειρίες. Αν είσαστε γεννημένοι 6 με 10 Ιανουαρίου, πρέπει οπωσδήποτε να κάνετε αυτό το καινούριο βήμα. Πρέπει οπωσδήποτε να προσπαθήσετε να πραγματοποιήσετε στόχους, γιατί είναι μια χρυσή στιγμή, μια δημιουργική στιγμή, μια υπέροχη περίοδος η οποία σας περιμένει για να την διασκεδάσετε. Προσοχή, το έτος 2026 γενικά για το δεύτερο δεκαήμερο των ζωδίων είναι αδιάφορο, που σημαίνει ότι ο Μάρτιος είναι ένας από τους ελάχιστους καλούς μήνες που μπορείτε να κάνετε κάτι, οπότε οπωσδήποτε εγώκεροι 6 με 10 Ιανουαρίου δώστε τον καλύτερο σας σε αυτό το μήνα Μάρτιο, θα πετύχετε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Και πάμε να δούμε τι γίνεται με το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του εγώκερο, από τις 11 μέχρι και τις 15 όσοι είσαστε γεννημένοι του... Κόλλησα, συγγνώμη, 11 με 15 Ιανουαρίου είστε γεννημένοι. Η περίοδος αυτή είναι πιο αδιάφορη για εσάς, όμως όπως και το προηγούμενο πενθήμερο ευνοείστε για αισθηματικές σχέσεις, για να κάνετε μια νέα γνωριμία, να μπορέσετε να περάσετε καλά με δικούς σας ανθρώπους και τελικά να λήξετε διάφορα θέματα που έχουν διάφορες κακές γλώσσες εναντίον σας. Οπότε καλά είναι, δεν είναι συγκλονιστικά, αλλά είναι σίγουρα καλύτερα από το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Τέλος, το έκτο πενθήμερο, οι γεννημένοι από τις 16 Ιανουαρίου μέχρι το τέλος του εγώκερο, για εσάς είναι μια πολύ ωραία ερωτική περίοδος που σας βοηθά να μπορέσετε να ξεκινήσετε και να κάνετε πολλά και ενδιαφέροντα καινούργια πράγματα. Είναι μια στιγμή δικαίωσης και σε θέματα που αφορούν τα παιδιά σας, οπότε θέματα παιδιών, θέματα έρωτα, έντονη δημιουργικότητα η οποία θα σας κάνει να μπορέσετε να χαμογελάσετε και να λήξετε επιτέλους κάποια πολύ δύσκολα κεφάλαια. Είναι επιτέλους μια στιγμή την οποία περιμένατε καιρό και σας δικαιώνει και σας κάνει να μπορείτε να χαμογελάσετε. Και να προχωρήσουμε βεβαίως σιγά σιγά με το ζώδιο του υδροχόου. Οι υδροχόοι του πρώτου πενθημέρου, όσοι είστε γεννημένοι από τις αρχές του ζωδίου μέχρι τις 25 Ιανουαρίου, ίσως υπάρξουν κάποιες σοβαρές παρεξηγήσεις με κάποια δικά σας πρόσωπα. Αποφύγετε οποιαδήποτε σχέση με αλκοόλ ή οποιαδήποτε άλλη ουσία που μπορεί να σας δημιουργήσει προβλήματα με την οδήγηση, γιατί υπάρχουν κίνδυνοι μικροατυχημάτων, ενώ ταυτόχρονα θα δυσκολευτείτε πάρα πολύ στο να συνεννοηθείτε με κάποιους ανθρώπους. Το καλό είναι τουλάχιστον ότι προχωράτε περαιτέρω στους επαγγελματικούς σας στόχους και μπορείτε τελικά να πάρετε μια μεγάλη χαρά σε αυτό. Όμως γενικά έχει πολύ γκρίνια, έχει πολύ μύρλα, έχει πολύ ταλαιπωρία αυτό το διάστημα και θα δυσκολευτείτε να συνεννοηθείτε με κάποιους ανθρώπους, οπότε εκεί χρειάζεται λίγο περισσότερο προσοχή, γιατί θα σας χαλάσει αρκετά η διάθεση τον μήνα Μάρτιο. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του υδροχόου, όσοι είστε γεννημένοι από 26 μέχρι και τέλος του Γενάρη, είναι για εσάς μια περίοδος περισσότερο επαγγελματικής επιτυχίας και σημαντικής κοινωνικής αναγνώρισης. Μπορείτε πραγματικά να κάνετε καινούργια πράγματα στη ζωή σας, να πραγματοποιήσετε πολλά από τα όνειρά σας και τελικά να βγείτε νικητές. Περίοδος δύναμης, επιτυχίας, δόξας, αναγνώρισης και γενικότερα θα νιώσετε ότι επιτέλους η τύχη ήρθε με το μέρος σας και νιώθετε πολύ πιο καλά και πολύ πιο άνετα. Μέσα σε όλο αυτό το σκηνικό η ζωή σας γίνεται πολύ πιο δημιουργική, πολύ πιο άνετη και τελικά κλείνετε και κάποια στόματα τα οποία ήταν λίγο οχές και σας είχαν δημιουργήσει προβλήματα. Το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του υδροχόου, 1 με 4 Φεβρουαρίου όσοι έχετε γεννηθεί, για εσάς η περίοδος αυτή μπορεί να φέρει κάποιες οικονομικές ανακατατάξεις ή μπορεί να έχετε κάποιες οικονομικές εκροές, χωρίς όμως κάτι συγκλονιστικά δύσκολο. Η περίοδος αυτή γενικότερα χαρακτηρίζεται από νέες δυνατότητες εξέλιξης στα επαγγελματικά σας, ενώ την ίδια στιγμή υπάρχει αυτή η μόνιμη μύρλα με τα οικονομικά, που όμως δείχνει ότι την οργανώνετε προς το τέλος του μήνα και ότι μπορείτε να ελπίζετε σε καλύτερες μέρες τον Απρίλιο βέβαια πια.
Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του υδροχόου, γεννημένοι από τις 5 μέχρι τις 8 Φεβρουαρίου, είναι ένα χρυσό διάστημα αυτό για εσάς, για τα εργασιακά σας. Σημαντικές οικονομικές και εργασιακές εξελίξεις. Επιτέλους έχετε χρήματα στην τσέπη σας, νιώθετε πολύ πιο δυνατοί, αποφασισμένοι για να κάνετε καινούργια πράγματα. Είναι μια περίοδος φοβερά δημιουργική, οπότε κάντε ό,τι καλύτερο μπορείτε για να προχωρήσετε σε εργασιακούς στόχους. Επιτυχία στα επαγγελματικά, καινούργιες προοπτικές στα προσωπικά. Γενικά θεωρώ ότι ειδικά στα οικονομικά και εργασιακά ζητήματα το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του υδροχόου θα έχει όλη την επιτυχία την οποία χρειάζεται για να μπορέσει να έχει αυτά τα οποία έχει βάλει στο μυαλό του. Και πάμε να προχωρήσουμε με το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του υδροχόου, οι γεννημένοι από τις 9 μέχρι τις 14 Φεβρουαρίου το μεσημεράκι. Δεν έχετε κάτι το ιδιαίτερα συγκλονιστικό εσείς, όμως και εσείς με τη σειρά σας λίγα χρήματα μπαίνουν στην τσέπη σας, λίγα εργασιακά ευχάριστα πράγματα γίνονται κατά τη διάρκεια του μήνα Μάρτη, οπότε μπορείτε να περιμένετε κάποιες καλές εξελίξεις παρά τις όποιες δυσκολίες θα περάσετε το μήνα Φεβρουάριο. Και να κλείσουμε βεβαίως με το έκτο πενθήμερο του ζωδίου, από τις 14 Φεβρουαρίου μέχρι το τέλος του ζωδίου σας. Για εσάς τώρα είναι μια περίοδος όπου κάνετε μια σημαντική αλλαγή. Αυτό μπορεί να δηλώνει οικονομικά που έχετε επιτέλους στην τσέπη σας, μια σημαντική αλλαγή σε θέματα βάσης, μια μετακόμιση που είναι για καλό, μια επιτυχία σε θέματα οικονομικά, μια επιτυχία σε θέματα εργασιακά. Δικαιώνεστε, μπορεί ο Φεβρουάριος να σας αλλάξει τα φώτα, γιατί ο Φεβρουάριος είστε από τους πιο άτυχους εσείς, όμως θα δείτε ότι ο Μάρτιος είναι ο μήνας της δικαίωσής σας, της επιτυχίας σας, της ανόδου σας. Θεωρείται ένα υπέροχο διάστημα το οποίο θα σας δώσει όχι μόνο χαμόγελα και σημαντικές επιτυχίες. Δώστε τον καλύτερο σας σε αυτό, θα βγείτε νικητές. Και να πάμε να κλείσουμε όπως πάντα και με το ζώδιο του Ιχθύ και να ξεκινήσουμε με το πρώτο πενθήμερο του ζωδίου του Ιχθύ όσοι έχετε γεννηθεί μέχρι τις 24 Φεβρουαρίου. Για εσάς τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα σε ό,τι αφορά τα οικονομικά σας δεδομένα. Εκεί θα βρεθείτε και σε κάποιες αδιέξοδες καταστάσεις. Τα πράγματα δεν λειτουργούν και πάρα πολύ καλά αυτή τη στιγμή. Νιώθετε ότι δεν λειτουργούν όπως θα θέλατε, ότι υπάρχουν κάποιες δύσκολες προοπτικές και γενικά ταλαιπωρείστε από συνεχόμενες οικονομικές εκροές και ίσως η αυτοπεποίθησή σας πέσει μέχρι και εγώ δεν ξέρω πού. Οπότε κάντε υπομονή, ο μήνας Μάρτιος είναι πάρα πολύ δύσκολος, τα πράγματα θα φτιάξουν από τον Απρίλη, όμως παραμένει να είναι ένα πολύ δύσκολο κομμάτι για τα οικονομικά σας, το οποίο σας δημιουργεί δύσκολες συνθήκες. Αισθηματικά όμως θα έχετε κάποιες προοπτικές και θα μπορέσετε να γνωρίσετε και λίγο κόσμο. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Ιχθύ, από τις 25 μέχρι τις 29 Φεβρουαρίου, για όσους είναι γεννημένοι 29 Φεβρουαρίου, η περίοδος αυτή σας βοηθά από τη μία να ξεφύγετε από διάφορες αδιέξοδες καταστάσεις στα αισθηματικά σας, ενώ την ίδια στιγμή έχονται κάποια χρήματα επιτέλους στην τσέπη σας, τα οποία σας βοηθάνε να μπορείτε να κάνετε αυτό το νέο ξεκίνημα το οποίο περιμένετε εδώ και καιρό. Έτσι λοιπόν, μετά από μία περίοδο δυσκολιών, υπάρχει μία ψυχολογική ανάταση και επιτυχία, ενώ ταυτόχρονα έχετε κάποια χρήματα στην τσέπη σας που σας βοηθάνε να βελτιώσετε κατά πολύ την καθημερινότητά σας. Το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του Ιχθύ, οι γεννημένοι από τη 1 μέχρι τις 5 Μαρτίου, προφανώς η έκλειψη συμβαίνει ακριβώς επάνω σας. Αυτό μπορεί να σας δυσκολεύσει λίγο την καθημερινότητά σας και τη ζωή σας, όμως αν μη τι άλλο η περίοδος αυτή σας επιτρέπει στο να νιώσετε ότι είσαστε πολύ πιο σίγουροι, με μεγαλύτερες προοπτικές και εξελίξεις για να κάνετε επιτέλους τα βήματα τα οποία θέλετε. Έχετε κάποιες εντάσεις, κάποιες συγκρούσεις με τον σύντροφό σας ή με δικούς σας ανθρώπους, αλλά τελικά προχωράτε δυναμικά και έχετε προοπτικές για να ξεκινήσετε κάτι καινούργιο και σε θέματα εργασιακά. Η περίοδος αυτή όμως κινητοποιεί εντάσεις επί διαπροσωπικών σχέσεων, για τις οποίες όμως τελικά θα προχωρήσετε παρά τις όποιες αντικσοότητες. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Ιχθύ, οι γεννημένοι από τις 6 μέχρι τις 10 Μάρτη, αν μη τι άλλο, για εσάς είναι μια περίοδος η οποία θα μπορέσετε να περάσετε υπέροχα. Ένας νέος έρωτας έχετε στη ζωή σας, έντονη δημιουργικότητα, χαμόγελα, επιτυχίες. Είναι πραγματικά ένα διάστημα που σας δικαιώνει. Είναι ένα διάστημα που σας βοηθά να μπορέσετε να υπερβείτε διάφορα εμπόδια και δύσκολες καταστάσεις και τελικά να βγείτε νικητές, να πατήσετε τελικά επάνω σε νέες δομές. Έχετε την τύχη με το μέρος σας, είστε και δημιουργικοί, υπάρχει και νέος έρωτας, υπάρχουν και έντονα δημιουργικά πράγματα στη ζωή σας. Θεωρώ
ότι θα μπορέσετε να χαμογελάσετε και να προχωρήσετε προς μια καινούρια κατεύθυνση στη ζωή σας. Εκμεταλλευτείτε αυτή την τύχη, είναι μοναδική και θα περάσετε υπέροχα. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του Ιχθύ, γεννημένοι από τις 11 μέχρι τις 15 Μαρτίου, ναι, είναι λίγο βαρετός αυτός ο μήνας, μέσα όμως σε αυτή τη βαρεμάρα του θα έχετε και κάποιες νέες επαφές με δικούς σας ανθρώπους που θα σας κάνουν να περάσετε πολύ πιο όμορφα, ενώ την ίδια στιγμή φλερτάρετε και περνάτε καλά. Ναι, δεν μιλάμε για έναν μοιραίο έρωτα, όμως αν μη τι άλλο γίνεται κάτι όμορφο, κάτι καλό και νιώθετε επιτέλους πολύ πιο ευχάριστα στη ζωή σας. Τέλος, το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του Ιχθύ, οι γεννημένοι από τις 16 Μάρτη μέχρι το τέλος του ζωδίου, περιμένατε πώς και πώς να μπορέσετε να κλείσετε αυτές τις δύσκολες συνθήκες. Θεωρώ ότι είναι ένα διάστημα το οποίο περιμένατε εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα για να μπορέσετε να ξεπεράσετε τις όποιες αντιξότητες και δυσκολίες. Νομίζω ότι τώρα τα πράγματα λειτουργούν πολύ καλύτερα. Από τη μία νιώθετε ότι είσαστε ερωτεύσιμοι, ότι είστε εγωιτευτικοί και μπορείτε να περάσετε πολύ όμορφα στην ερωτική σας ζωή. Από την άλλη, ταξιδάκια και οι υπέροχες νέες εμπειρίες σας βοηθάνε να μπορέσετε να κλείσετε επιτέλους πολύ δύσκολα κεφάλαια. Θεωρώ ότι είναι επιτέλους ο πρώτος μήνας που σας βοηθά να μπορέσετε να πιστέψετε στον εαυτό σας. Ήσασταν ένα από τα πιο άτυχα πενθήμερα για τουλάχιστον 8 μήνες, μέχρι και τον Φεβρουάριο τώρα του 2026. Επιτέλους ήρθε η λήξη μιας τρομερά δύσκολης συνθήκης. Το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του Ιχθύ ταλαιπωρήθηκε με πολύ μεγάλη δυσκολία, πολύ σφοδρότητα και πολύ μεγάλη σκληρότητα. Αυτός ο μήνας σας δικαιώνει. Υπάρχει επιτέλους μια δυναμική για κάτι καινούριο, για κάτι πολύ πιο όμορφο, για κάτι πολύ πιο ευχάριστο. Ήρθε η στιγμή λοιπόν για να μπορέσετε να περάσετε καλά, να χαμογελάσετε, να δικτυωθείτε και να επιτύχετε, πραγματοποιώντας τελικά πολλούς σκοπούς και στόχους και τελικά βλέποντας ότι η ζωή από εδώ και στο εξής έχει και χαμόγελα και δεν έχει μόνο δύσκολες προοπτικές και καταστάσεις. Αυτές είναι οι προβλέψεις μου, αγαπημένοι μου φίλοι. Εύχομαι να είστε καλά. Σας ευχαριστώ που τόσοι άνθρωποι παραμένετε live μέχρι και το τέλος της εκπομπής για να μου κάνετε παρέα. Είμαστε εδώ μαζί, όπως πάντα, κάθε Κυριακή, 6,5 ώρα για να τα λέμε όλα. Σας ευχαριστώ για την αγάπη σας, για την αμέριστη προσοχή σας και βεβαίως θα είμαστε είτε στο christosarchos.gr, είτε μέσα από το Instagram, είτε μέσα από το TikTok, είτε μέσα από το Facebook, το YouTube, να μπορούμε να ενημερώνουμε αστρολογικά και όχι μόνο τον κόσμο, για να μπορεί να προστατεύετε και να ξέρει τι γίνεται. Σας ευχαριστώ και πάλι μέσα από την καρδιά μου. Εύχομαι να έχετε ένα καλό υπόλοιπο Φεβρουαρίου, γιατί η εκπομπή γίνεται 8 Φεβρουαρίου, αλλά κυρίως να έχετε έναν υπέροχο Μάρτη. Και όσοι περάσετε δύσκολα αυτό το Μάρτιο, να έχετε την ευκαιρία να εκμεταλλευτείτε αυτές τις δυσκολίες για να έχετε τελικά μια καλύτερη προοπτική. Να είστε καλά